και Κυριακή και βραδάκι, αλλάξαμε και την ώρα γιατί το ζητήσατε. Συμβαίνει τόσα πολλά, δεν το είχαμε σκεφτεί ότι θα είχαμε τόσα να συζητήσουμε, θα δούμε τι σας ενδιαφέρει περισσότερο. Αλλά έχω κάνει και εγώ μια έτσι, επιλογή κάποιων θεμάτων. Θα το δείτε σε ένα χάρτη που θα δείξω τώρα εδώ. Είναι ο κόσμος μας στα δύο ημισφαίρια και συμβαίνουν πάρα πολλά. Έχω προσπαθήσει να τα δείξω από τις χώρες και τους οργανισμούς που συμμετέχουν. Φυσικά οι Ηνωμένες Πολιτείες, έτσι με τον Τραμπ, αστήλευτη πηγή νέων και παράξενων νέων πολλές φορές. Έχουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση, τη Ρωσία, την Κίνα, την Ινδία, την Ιαπωνία, Νότια Αφρική, Αφρικανική Ένωση ΑΕ, η Βραζιλία, ομάδες όπως τα BRICS, που λέμε, έτσι, που είναι Βραζιλία, Νότια Αφρική, Ρωσία, Κίνα, Ινδία, αρχικά, αλλά τώρα είναι πλέον και άλλες χώρες, άλλες 5, τα BRICS Plus, είναι με το ΝΑΤΟ, είναι το G7, οι 7 πιο αναπτυγμένες χώρες. Όλα αυτά σήμερα βρίσκονται σε μία έξαρση κάπως, οι σχέσεις είναι υπό αναθεώρηση, αυτά που ξέραμε από παλιά δεν είναι σχηνομετριστικά και συγχρόνως έχουμε και φυσικά φαινόμενα, την κλιματική αλλαγή, τη μόλυνση, του αέρα, της θάλασσας κτλ. Φυσικά πανδημίες, ασθένειες και διάφορα άλλα. Τέλος, έχουμε και τα μεταναστευτικά ρεύματα που σας δείχνω εκεί πέρα και στην Ευρώπη, από την Αφρική και φυσικά και από την Ασία, στην Αμερική που έχουμε δει πώς προσπαθούν οι Αμερικάνοι να τα αντιμετωπίσουν, από την Νότιο Αμερική. Όλα αυτά δείχνουν έναν κόσμο σε τερμόιλ, που λέμε, δηλαδή σαν βρασμό. Εντάξει. Και αυτό φυσικά έχει συνέπειες για όλους μας και είναι καλό να καταλαβαίνουμε και πρώτα απ' όλα να κρατάμε την ψυχραιμία μας για να έχουμε μια σωστή κρίση για το τι πραγματικά συμβαίνει. Γιατί αυτό που έχει γίνει τώρα και η διεθνής πολιτική και η εσωτερική πολιτική είναι ένα show. Δηλαδή, περισσότερο από ηγέτες έχουμε showmen, ας πούμε, έτσι. Ανθρώπους που θέλουν την προσοχή, δεν τους μοιάζει για την ουσία και αν θα πετύχουν κάτι τελικά. Έχουν γραφτεί πολλά άρθρα γι' αυτό, είναι πραγματικά ένα θέμα. Δηλαδή, ο ναρκισσισμός της πολιτικής και των πολιτικών. Και αυτό έχει ένα θέμα για μακροπρόθεσμες συνέπειες, για πραγματικές πολιτικές που θα λύσουν προβλήματα. Θα δούμε αν ο Τραμπ πραγματικά θέλει να λύσει προβλήματα ή πραγματικά να φανεί μόνο. Βλέπουμε τον Μάσκ να είναι μαζί του και άλλους υπερπλούσιους, οι οποίοι το παίζουν λαϊκοί τύποι και ξυλώνουν και τον ίδιο μηχανισμό της Αμερικής μέσα. Θα δούμε λοιπόν πολλά θέματα και αρχίζουμε από την Αμερική που πραγματικά έχει μπόλικα. Με το που μπήκε ο Τραμπ στην 20η Ιανουαρίου που πήρε την Προεδρία, ανέκοινωσε δασμούς κατά του Μεξικού, του Καναδά, έτσι, της Κίνας και σε κάποια στιγμή και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Για το Μεξικό και τον Καναδά έχουν αυτές οι τρεις χώρες μαζί με την Αμερική την NAFTA, έτσι, που είναι το βορειοαμερικανικό η συμφωνία βορειοαμερικανική για το εμπόριο, που ήταν ελεύθερο εμπόριο. Λοιπόν, επειδή θεωρεί ότι χάνουν, έχουν μεγάλα ελλείμματα οι Ηνωμένες Πολιτείες, έχει ζητήσει να μπουν τα δασμοί 25% στις εισαγωγές από τον Καναδά και το Μεξικό. Εντάξει, αυτό έχει προς το παρόν αυληθεί για ένα μήνα, γιατί του κάνουν κάποια από αυτά που έχει ζητήσει και ειδικά για τους μετανάστες. Τον περιορισμό στα σύνορα των μεταναστών από το Μεξικό και από τον Καναδά. Οι δασμοί στην Κίνα, 10% η Κίνα ετοιμάζεται να κάνει το ίδιο από την πλευρά της και αυτοί οι πόλεμοι δεν είναι καλοί, έτσι, γιατί κλιμακώνονται και από πόλεμοι εμπορικοί μπορεί να γίνουν και χειρότερα κάποια στιγμή. Η Ευρωπαϊκή Ένωση περιμένει τι θα μας βρει, έχει μιλήσει πολύ άσχημα ο Τραμπ ήδη. Γιατί λέει δεν αγοράζετε τα αυτοκίνητά μας, δεν αγοράζετε τις τηλεοράσεις μας, δεν αγοράζετε το ένα και το άλλο. Θα μου πείτε, δεν μιλάει για ποιότητα ή για το αν είναι ενεργειακά, ας πούμε, συμφέρον να αγοράσεις αυτά τα τεράστια αυτοκίνητα, τα μεκάνικα ή τις συσκευές που δεν είναι και οι καλύτερες. Αλλά αυτός θεωρεί ότι πρέπει να ισορροπήσει το ισοζύγιο και όντως έχουν έλλειμμα. Μετά, απέλαση των μεταναστών. Η Αμερική έχει μπορεί και πάνω από 10 εκατομμύρια μετανάστες παράνομους
οι οποίοι όσοι έχουν δει στην Αμερική, έχουν πάει να ταξιδέψει, να δουν φίλους και γνωστούς, κινούν την οικονομία. Σίγουρα τα εστιατόρια κτλ. Είναι Μεξικάνοι και άλλοι εργάτες που είναι πολύ φθηνά εργατικά χέρια, κάνουν δουλειές που δεν θα έκαναν τόποι Αμερικάνοι, αλλά πολλές φορές δεν έχουν χαρτιά επίσημα. Και φυσικά είναι και άλλοι που έρχονται από τα νότια σύνορα και κατασκηνώνουν εκεί στο Μεξικό ή προσπαθούν να περάσουν, χτίζουν τείχο οι Αμερικάνοι τώρα να τους αποτρέψουν και επιστρέφουν στις χώρες ας πούμε, από τις οποίες ήρθαν αυτοί οι μετανάστες, τους γυρίζουν πίσω και επιμένουν αυτές τις χώρες να τους δεχτούν. Είναι ένα θέμα που θα φανεί και στην οικονομία της Αμερικής αν γίνει μαζικά. Μπορεί να το κάνει για τους ψηφοφόρους του, να θέλει να δείξει στην αρχή ότι είναι σκληρός και ακολουθεί αυτά που είχε πει. Αλλά όντως, αν απελάσει όλους αυτούς τους ανθρώπους που δουλεύουν ήδη και δεν επιτρέψει και σε άλλους, η Αμερική θα έχει ένα πρόβλημα στην οικονομία της για τα εργατικά χέρια τα φθηνά που χρειάζεται σε κάποιους τομείς. Μετά, έχει πει ότι θέλει να γίνει ο Καναδάς η 51η πολιτεία της Αμερικής, έτσι, και να γίνει και η Ιρλανδία, να αγοράσει τη Ιρλανδία από τη Δανία. Η Ιρλανδία σίγουρα έχει πολλές παραγωγικές πηγές, όπως έχει και ο Καναδάς. Είναι κάτω από πάρους, ένα κομμάτι σίγουρα από αυτά, αλλά με την κλιματική αλλαγή είναι πιο εύκολο πλέον να εξοπλιστούν και μπορούν έτσι να χρησιμοποιηθούν ειδικά οι σπάνιες γέες, που είναι για όλα τα μοντέρνα ηλεκτρονικά μηχανήματα και για την τεχνητή νοημοσύνη, τα τσιπάκια κτλ. Φυσικά η Ιρλανδία είναι κομμάτι της Δανίας, έτσι, και έχει πολύ μικρό δικό της πληθυσμό, 50.000 περίπου, αλλά κάποια στιγμή θα πρέπει να αποφασίσουν και οι ίδιοι και δεν ξέρω να τους υποσχεθούν πολλά και γίνουν. Στο παρελθόν η Αμερική έχει μεγαλώσει, έτσι, αγοράζοντας τη Λουιζιάννα, ας πούμε, έτσι, την Αλάσκα, ακριβώς από τους Ρώσους νομίζω την Αλάσκα. Τώρα θα δούμε, εντάξει, πιέσουν, έχουν ήδη μια βάση εκεί πέρα για τα στρατηγικά. Είναι ότι θέλουν να ελέγχουν το βόρειο πέρασμα για το εμπόριο, γιατί τώρα με κλιματική αλλαγή και πάλι ο χειμώνας και οι πάγοι στο βόρειο πόλο και την περιοχή εκείνη δεν είναι τόσο συνεχώς εκεί και τόσο σε βάθος μεγάλο, οπότε μπορούν να περάσουν πλοία που έτσι μειώνουν τις αποστάσεις για να γίνει εμπόριο από την Κίνα προς την Ευρώπη, ας πούμε. Να μην περάσουν από τη διόρυγα του Παναμά ή να πάνε από κάτω από την Νότια Αμερική, από την Αφρική. Οπότε τα έχει πει όλα αυτά. Πολλά από αυτά έχουν νόημα, αλλά οπωσδήποτε ο τρόπος που λέγονται είναι και το θέμα στυλ και με το bullying αυτό που λέμε, με το έτσι το θέλω και θα το πάρω, έχουν δημιουργήσει φυσικά πολλές εντάσεις και θα δούμε πώς θα εξελιχθούν. Μετά το κανάλι του Παναμά το είχαν φτιάξει οι Αμερικάνοι και ήταν υπό τον έλεγχό του στο παρελθόν, αλλά ο Κάρτερ το είχε δώσει τη προεδρία του πίσω στον Παναμά. Και τώρα βρήκαν κάποια συμφωνία εκεί πέρα να μην έχουν ειδική μεταχείριση οι Κινέζοι, γιατί αυτό ήταν κάτι που προσήλθαν οι Αμερικάνοι στους Παναμέζους και να έφυγε ο Παναμάς από το Belt and Road Initiative. Είναι μια μεγάλη πρωτοβουλία της Κίνας που λέγεται η ζώνη και ο δρόμος, ο παλιός δρόμος του μεταξιού, αλλά πολύ πιο ανοιχτός και να περιλαμβάνει όλο τον κόσμο, όπου δίνουν και δάνεια για να δημιουργηθούν υποδομές, για να γίνεται το εμπόριο πιο εύκολα, φυσικά να διευκολύνει το εμπόριο της Κίνας. Και ήταν και ο Παναμάς κομμάτι αυτού, αλλά τώρα έφυγαν. Όπως είδαμε και η Κολομβία, όταν τους πήγαν σε πρώτη φάση κάποιους μετανάστες σε κάποια αεροπλάνα στρατιωτικά, δεν τους δέχτηκαν αρχικά, αλλά μετά με τις πιέσεις της Αμερικής και βρήκαν μια διπλωματική φόρμουλα εκεί πέρα και τους πήγαν με δικά τους αεροπλάνα, τους πήραν οι Κολομβιανοί. Μετά για την Ουκρανία, βλέπουμε, έχει πει κάποιο Τραμπ ότι θα δεχόταν σε ανάλογμα σπάνιες γέες από την Ουκρανία να μπορέσει να πάρει, να δώσει τη βοήθεια, να συνεχίσει αυτή που δίνει η Αμερική στην Ουκρανία κατά της Ρωσίας, εφόσον οι Ουκρανοί υποσχεθούν ότι θα τους δίνουν αυτές τις σπάνιες γέες. Είναι και αυτό πάλι, αυτό το παρεδώσε που είναι γνωστός γι' αυτό ως έγκορος, ας πούμε. Συγχρόνως μιλάει στον Πούτιν και φυσικά υπάρχει μία κατανόηση μεταξύ τους λόγω του ότι είναι και οι δύο του τύπου του απολυταρχικού κάπως το alpha male, ας πούμε, που λέμε, δηλαδή ο δυνατός άντρας, ας πούμε, ηγέτης. Και κάπου μπορεί να τα βρούνε. Έχει πει ότι θα λύσει το ουκρανικό σύντομα, έχει δώσει στον εαυτό του και στο διαπραγματευτή τώρα άλλους 3 μήνες.
Θα δούμε και φυσικά προσπαθεί να λύσει και το Μεσανατολικό. Έγιναν αυτές οι ανταλλαγές των ομήρων με φυλακισμένους Παλαιστινίους, αλλά προς το παρόν δεν ξέρουμε αν θα συνεχιστεί στη δεύτερη φάση και στην τρίτη, και το πιο σημαντικό είναι να λυθεί πραγματική αιτία του προβλήματος, που είναι να δημιουργηθούν δύο χώρες, δηλαδή να γίνει η Παλαιστίνη χώρα και να ζουν μεταξύ τους ειρηνικά με συγκεκριμένα σύνορα. Κάτι που πολλοί Ισραηλοί δεν το θέλουν ή το θεωρούν ότι δεν είναι σύμφωνα με τις βουλές του Θεού, γιατί θεωρούν ότι ως εκλεκτός λαός, ό,τι λέει η βίβλος, που τους δίνει όλη αυτή τη γη κατά αυτούς, δεν θα τους δεχτούν ποτέ τους Παλαιστινίους εκεί. Θα βρουν άλλους τρόπους να τους πρόξουν εκτός. Και υπάρχει και αυτό το τραγικό που είπε ο Τραμπ, να γίνει η Ριβιέρα, η Γάζα να γίνει, ας πούμε, σαν τη λωρίδα του Atlantic City που έχει στο New Jersey, αν το ξέρετε, σειρά καζίνο και ξενοδοχεία, δίπλα στη θάλασσα, και οι Παλαιστίνοι να φύγουν και άμα θέλουν ίσως να γυρίσουν για κασόνια. Δεν ξέρω, μερικοί που δεν, άμα φύγουν μάλλον δεν γυρίζουν. Διάφορα. Θα μπορούσαμε να πούμε και περισσότερα γι' αυτό, σχέση με Σαουδική Αραβία, που οι Σαουδάραβες αντέδραξαν όλοι οι Άραβες αυτή την πρόταση, έτσι, να φύγουν οι Παλαιστίνοι από τη Γάζα για να χτιστεί η Γάζα και μετά να αρχίσουν να γυρίσουν. Το θεωρούν απαράδεκτο εξ αρχής. Και η Σαουδική Αραβία προσπαθεί επίσης να ίσως φτιάξει πυρηνικά όπλα. Έχει τη δυνατότητα, σίγουρα έχει τα λεφτά. Έτσι. Πολλοί βλέπουν ότι όταν έχει πυρηνικά όπλα μπορείς τουλάχιστον να σταματήσεις τον bullying, γιατί σε φοβόνται πια ότι μπορεί να κάνεις καμιά τρέλα. Όπως για τη Βόρεια Κορέα, πιέζουν τον Βόρειο Κορεάτη, αλλά συγχρόνως ο Τραμπ λέει είναι και φίλος μου και χαίρομαι που μπορώ να τον μιλήσω κτλ. Μπορούμε να τα βρούμε. Μετά έχουμε τη σειρά αποφάσεων εναντίον διεθνών οργανισμών. Φεύγουν οι Ηνωμένες Πολιτείες από την Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας, από την Συμφωνία του Παρισιού για την κλιματική αλλαγή, από το Συμβούλιο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του ΟΗΕ, και επανεξετάζουν UNESCO, επανεξετάζουν και διάφορους άλλους οργανισμούς του ΟΗΕ, ακόμη και τη UNICEF, που είναι πάντα Αμερικανός υπεύθυνος στη UNICEF, η Αμερικανίδα. Παρ' όλα αυτά θεωρούν ότι το έχουν παρακάνει στο να είναι πολύ φιλελεύθεροι, ας πούμε, και θέλουν να τους μαζέψουν. Μετά έχουμε το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, το οποίο έτσι εξέδωσε εντάλματα κατά του Νετανιάχου και του πρώην Υπουργού Άμυνας του Γκάλαντ, και εναντίον τριών τότε της Χαμάς που σκοτώθηκαν και τρεις από τους Ισραηλινούς. Τώρα οι Αμερικάνοι λένε, που δεν είναι μέλος του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου, ότι επιβάλλουν κυρώσεις στο δικαστήριο το ίδιο μάλλον, αλλά και στα άτομα που δουλεύουν εκεί. Που είναι κάτι πραγματικά δεν σέβεται καθόλου τη δικαιοσύνη, τη διεθνή. Μετά έχουμε τη διάλυση της USAID, που είναι η Υπηρεσία Ανθρωπιστικής Βοήθειας και Αναπτυξιακής Βοήθειας των ΗΠΑ για τον κόσμο, με πολλά δισεκατομμύρια δολάρια. Συνολικά η Ευρωπαϊκή Ένωση μπορεί να τη φτάνει, είναι 70 νομίζω δισεκατομμύρια δολάρια το χρόνο περίπου, που φυσικά είναι τίποτα σχετικά μπροστά στους 3 εκατομμύρια που δίνουν για τους εξοπλισμούς, έτσι. Και είναι για το καλό όνομα της Αμερικής. Είναι κάτι που λες USA πακέτα με ρύζι, πακέτα με το άλλο, παίρνουν και δικά τους προϊόντα επίσης από τους αγρότες τους, δίνουν και χρήματα για να γίνουν αναπτυξιακά προγράμματα σε όλο τον κόσμο. Και αυτό ήταν το καλό πρόσωπο της Αμερικής. Αλλά τώρα, επειδή θεωρούνται και αυτοί πολύ φιλελεύθεροι και ότι δεν εξυπηρετούν άμεσα τα συμφέροντα, σίγουρα είναι έμεση εξυπηρέτηση, θέλει να τους κλείσει. Και υπάρχει μια δικαστική απόφαση τώρα που σταματάει το κλείσιμο ή την απόλυση κάποιων υπαλλήλων που προσέφηκαν στη δικαιοσύνη. Θα δούμε αν λειτουργεί το σύστημα της Αμερικής. Αλλά κατά τα άλλα έχουν αρχίσει και αλλάζουν το όνομα στο κτίριο, δηλαδή εντάξει, έχουν ο Τραμπ και ο Μάσκ. Τον έχει τοποθετήσει ως υπεύθυνο για την επάρκεια της διοίκησης, έτσι. Δηλαδή, να το κάνει να λειτουργήσει σαν ιδιωτικός τομέας. Αυτό υποτίθεται ότι είναι η ιδέα, γι' αυτό και ο Μάσκ άμυστος και μη έχοντας ο ίδιος εκλεγεί, έχει πολύ μεγάλη δύναμη. Και από ό,τι ξέρουμε, λειτουργεί με μικρά παιδιά, με κάτι νέους μηχανικούς, μεταξύ 18 και 26, που τους έχει βάλει εκεί πέρα ο Μάσκ στα γραφεία του που έχει και παίρνουν τηλέφωνα και απολύουν κόσμο. Βασικά λένε, μιλάμε εκ μέρους του κ. Μάσκ και του Προέδρου,
και δεν σας χρειαζόμαστε άλλο, ακόμη και τη CIA. Πολλοί θεωρούσαν ότι δεν θα την άγγιζαν, γιατί είναι πολύ δύσκολο να αντικαταστήσει τον μηχανισμό αυτό σε σύντομο χρονικό διάστημα. Έχουν στείλει μηνύματα και σε αυτούς και τους δίνουν τη δυνατότητα να δεχτούν 8 μήνες πληρωμή κτλ. Και κάποια άλλα προνόμια, ας πούμε, για να φύγουν. Αν όλοι αυτοί πάρουν αυτό το golden handshake, την χρυσή χειραψία, ας πούμε, και αναχωρήσουν, ο κρατικός μηχανισμός της Αμερικής, που είναι στο οποίο στηρίζεται η Αμερική, πραγματικά θα έχει αδυνατήσει πολύ. Και θα αντικατασταθεί κατά μέσα πιθανότητα ο τρόπος που το σκέφτονται, νομίζω, οι Αμερικανοί, όχι οι Ρεπουμπλικάνοι, οι Μέση, αλλά αυτοί που είναι γύρω από τον Τραμπ, που είναι αρκετά ακραίοι, είναι ότι θέλουμε δικούς μας ανθρώπους, το βαθύ κράτος δεν μας έχει υποστηρίξει στο παρελθόν, κλείνουν προς τους δημοκρατικούς, τέλος πάντων δεν κάνουν αυτό που τους λέμε, οπότε πρέπει να το αντικαταστήσουν. Ακόμη και στο στρατό έχουν πει ότι θα κάνουν μια αναθεώρηση, να δουν πώς λειτουργεί. Μετά έχουμε επίσης το FBI και τα λοιπά, στο Υπουργείο Δικαιοσύνης, στο Υπουργείο Παιδείας, που μπορεί να το καταργήσουν για να αφήσουν τις πολιτείες την καθεμία να αποφασίζει, γιατί θεωρούν επίσης ότι είναι πολύ φιλελεύθερα. Μερικά από τα πράγματα που ενοχλούν τους συντηρητικούς του τύπου Τραμπ είναι ότι υπήρχαν προνόμια για μειονότητες κτλ. Όπως επίσης ο ορισμός του φύλου, δεν είναι μόνο 2 φύλλα, και αυτό που υπέγραψε και μια διοικητική πράξη με το που μπήκε στην κυβέρνηση ο Τραμπ, που πήρε την Προεδρία. Αυτά, όντως, μερικά από αυτά είχαν παραγίνει, θα συμφωνήσω και εγώ, ήταν θέματα προς συζήτηση. Αλλά ο τρόπος που γίνεται η κατάργησή τους δημιουργεί μεγάλες ασυνέχειες, ας πούμε, στον κρατικό μηχανισμό, και φυσικά και σε όλο τον κόσμο. Περιμένανε για το USA, όταν έχεις υποσχεθεί ότι θα ταΐσεις ανθρώπους στο Σουδάν, θα ταΐσεις ανθρώπους στη Μέση Ανατολή, στη Γάζα κτλ. Και κόβονται όλα αυτά από μια μέρα στην άλλη, πώς θα το αντικαταστήσεις? Δεν είναι εύκολο. Ο ΙΕ τρέχει, και αυτοί έχω δει γράμματα από τον Γενικό Γραμματέα, από διευθυντές οργανισμών του συστήματος του ΟΗΕ, που λένε πρώτα απ' όλα δεν ξέρουμε αν το προσωπικό μας θα συνεχίσει, γιατί κάποιο το προσωπικό είναι βάση προγραμμάτων, δεν είναι μόνιμο. Και αυτό είναι ανάλογα με το πώς θα δίνουν για ανθρωπιστική βοήθεια και αναπτυξιακή βοήθεια κάθε φορά οι χώρες. Και επίσης για όλα τα επιπλέον. Γιατί όταν προκύψει μία έκτακτη ανάγκη, σε αυτούς απευθυνόταν ο ΙΕ να δώσουν άμεσα κάποια χρήματα. Στη Ευρωπαϊκή Ένωση, USA και κάποιες αραβικές χώρες. Αυτό είναι λοιπόν μεγάλη απώλεια. Τώρα για τον ΝΑΤΟ δεν έχουμε δει ακόμη τι θα γίνει. Έχει ζητήσει αύξηση των αμυντικών δαπανών από όλους τους εταίρους και φυσικά αυτό παίρνει χρήματα και από κοινωνικά προγράμματα στις χώρες τις ίδιες. Εμείς είμαστε πάνω από 2-2,5% πόσο είμαστε. Δεν θα αλλάξει κάτι για μας, λόγω Τουρκίας ακριβώς. Είμαστε στα πλαίσια που απαιτούνται, ας πούμε, και από τους Αμερικάνους, αλλά άλλοι όπως το Βέλγιο, που ήμουν, και οι χώρες σκανδιναβικές, που έδιναν μεγαλύτερη σημασία στα κοινωνικά προγράμματα από την βιομηχανία, των όπλων κτλ. Τώρα πρέπει να αλλάξουν, και αυτοί επίσης κόβουν αναπτυξιακή βοήθεια. Η Γαλλία, ας πούμε, σου λέει από πού μπορώ να κόψω εκεί, για να μην προκαλέσω εσωτερική αναταραχή πρώτα απ' όλα στους ψηφοφόρους μου. Να συνεχίσουμε. Μετά έχουμε το ΜΑΣ και πραγματικά τους πολύ πλούσιους τους άλλους, οι οποίοι υποτίθεται ότι τα κάνουν όλα αυτά για τον απλό άνθρωπο. Δηλαδή έχουμε εδώ πέρα κάτι το, πώς θα το πούμε, ασύμβατο, περίεργο. Οξύγο και τραγελαφικό. Ναι, τελείως. Δηλαδή ότι αυτοί που έχουν βγάλει πάρα πολλά χρήματα και δεν έχουν καμία ανάγκη πλέον, μιλούν εκ μέρους του συνόλου, που ξέρουν τι υποτίθεται πρέπει να γίνει, και πάνε να κόψουν τον κρατικό μηχανισμό, που συχνά συνήθως είναι για τους μέσους πολίτες, ας πούμε, όπως είναι, δεν έχουμε ακόμη αγγίξει από ό,τι ξέρω το Medicare και το Medicaid, που είναι η ασφάλιση για το φαρμακευτική των Αμερικανών, αλλά κάποια άλλα επιδόματα κτλ. Σίγουρα θα κοπούν στα πλαίσια το ότι δεν είναι επαρκή όλα αυτά. Πώς το πούμε, δεν είναι με το οικονομικά κριτήρια, δεν μπορούν να τα υπερασπιστεί κανείς.
Επίσης, αυτοί έχουν πλέον στα χέρια τους τα 3 εκατομμύρια της Αμερικής και τη δυνατότητα έκδοσης χρήματος. Έτσι, η Αμερική είναι σε μείον στα ισοζύγια της, αλλά παρόλα αυτά μπορεί και τυπώνει χρήμα το οποίο οι άλλοι αγοράζουν. Όσο οι άλλοι το αγοράζουν, εμείς το παίρνουμε και λέμε ευχαριστούμε, πάμε τα προϊόντα μας, δεν υπάρχει θέμα για αυτούς. Έτσι έχουν αυτή τη δυνατότητα τώρα, προσπαθούν να την πάρουν. Και το Fed, το Federal Reserve, είναι ανεξάρτητος μηχανισμός, προσπαθούν και μέσω αυτού και του Treasury, που είναι το Υπουργείο Οικονομικών, να μπορέσουν να ελέγξουν λοιπόν την παροχή και το κόψιμο του χρήματος στον Αμερικάνικο. Θεωρείται, φυσικά έχει μεγάλο έλλειμμα η Αμερική και αν πάει κάποια στιγμή κάτι στραβά, δηλαδή υπάρχει αναντιστοιχεία μεταξύ πραγμάτων που θέλεις να αγοράσεις με τα δολάρια και πραγματικής οικονομίας στην Αμερική, μπορεί κάποια στιγμή να καταρρεύσει αυτό όντως. Αλλά δεν συμφέρει κανένα να καταρρεύσει, γιατί είμαστε όλοι μέτοχοι αυτού. Κρατάμε σε δολάρια και ως χώρα τα αποθέματά μας. Οι Κινέζοι έχουν αγοράσει δισεκατομμύρια δολάρια και ενισχύουν για να μπορούν να αγοράζουν και οι Αμερικάνοι τα δικά τους που τα εξάγουν. Γενικώς υπάρχει τέτοια σύνδεση που αν κάτι πάει στραβά μπορεί να αλλάξει το σύστημα με τέτοιο τρόπο που μπορεί να μπορεί να το προβλέψεις. Δηλαδή έχει δημιουργηθεί ένα σύστημα αλληλεξάρτησης που είναι δύσκολο να ανατραπεί έτσι με βιαστικές κινήσεις. Επίσης έχουμε ο Μάσκ και όλοι οι ιδεολόγοι τώρα της ομάδας Τραμπ έρχονται και στην Ευρώπη και ενισχύουν εδώ τις αντίστοιχες ομάδες και σε όλο τον κόσμο. Δηλαδή, είδαμε ότι υπήρξε μια σύνοδο στην Ισπανία, έτσι, πιο ακροδεξιών κομμάτων, που ήταν από την Ουγγαρία, από ο Σαλβίνι, και άλλοι από το Vox, από την Ισπανία κτλ. Δημιουργούν δηλαδή, όπως παλιά η σοσιαλιστική διεθνή στο ένα το άλλο, μια διεθνή ιδεολογική συμμαχία, που για μένα, αν θυμίζει κάτι ναζί, κάτι τέτοιο, αυτό είναι για μένα. Τώρα δεν ξέρω, θα το συζητήσουμε αν θέλετε, αν κάτι πάει να γίνει έτσι. Και φυσικά στηρίζονται σε πραγματικά προβλήματα των ανθρώπων και αιτήματα που είναι και δίκαια εν μέρει και πράγματα που δεν δουλεύουν σωστά, αλλά το ιδεολογικοποιούν με έναν τρόπο που γίνεται απόλυτος και θυματοποιεί, πώς θα το πούμε, στοχοποιεί τους μετανάστες, αυτούς που δεν συμβιβάζουν ακριβώς με το μέσο όρο, αυτούς που έχουν διαφορετική αίσθηση του φίλου κτλ. Τις μειονότητες, κάθε είδους. Τώρα σας πήγα στα επόμενα. Τώρα έχουμε επίσης, αυτοί οι άνθρωποι οι ίδιοι πολύ πλούσιοι ελέγχουν και την τεχνολογία και την καινοτομία σε ένα μεγάλο βαθμό. Έτσι, οι ΗΠΑ ελέγχουν το διαδίκτυο, οι ΗΠΑ έχουν τα περισσότερα στη Silicon Valley και αλλού κέντρα καινοτομίας για την νοημοσύνη, για επίσης για βιολογία και ιατρική κτλ. Όλα αυτά δεν ξέρουμε πώς θα χρησιμοποιηθούν και αν πραγματικά ποιος τα ελέγχει. Δηλαδή, από ένα σημείο και μετά η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να κινεί μηχανές για πόλεμο και να μην κινδυνεύουν άνθρωποι μεν, αλλά δεν θα μπορεί και να ελεγχθεί ίσως από ένα σημείο και μετά, έτσι. Δηλαδή, οι αλγόριθμοι, ακόμη και αυτοί που τους φτιάξανε, δεν ξέρουν πλήρως πώς θα εξελιχθούν οι αποφάσεις που παίρνονται. Αλγόριθμος είναι το πρόγραμμα έτσι, που είναι στο κέντρο μιας εφαρμογής ψηφιακής, όπως η τεχνητή νοημοσύνη. Ακόμη και οι ίδιοι που το φτιάξανε, αλλά και αυτοί που το φτιάξανε και εμείς δεν ξέρουμε ακριβώς τι βάλανε μέσα, πάντα υπάρχουν κάποια κριτήρια που επιλέγεις, ας πούμε, αν υπάρχει ένα drone και δει ότι είναι σχολείο και δίπλα είναι της Χαμάς, ξέρω και εγώ, προφανώς όπως βλέπουμε στη Γάζα, θα το μπουμπουνίσει και ας χτυπήσει και το σχολείο κτλ. Ή το νοσοκομείο. Που κάποια από αυτά υποτίθεται ότι έχουν απαγορευτεί με τις συνθήκες της Γενέβης, το δίκαιο του πολέμου κτλ. Όλα αυτά είναι στον αέρα, είναι υπό αναθεώρηση. Και πολλές φορές, πολλά από αυτά η Αμερική και από πριν, όχι μόνο με τον Τραμπ και με τους δημοκρατικούς, δεν τα έχει υπογράψει, δεν τα έχει επικυρώσει. Δηλαδή, είναι μια χώρα που επικαλείται το διεθνές δίκαιο, αλλά θεωρεί ότι κρίνει η ίδια πότε ισχύει και τι είναι δίκαιο. Με κάτι που τους αναγνωρίζουμε κι εμείς έμεσα ότι είναι πλανητάρχες. Το λέμε, άμα το δείτε και στην τηλεόραση, το λέει κανονικά, πλανητάρχες, ανέλαβε, ας πούμε.
ακόμη και το BBC και χώρες πιο μεγάλες από εμάς που θα μπορούσαν να έχουν διαφορετική αντιμετώπιση. Κάτι που δεν υπάρχει πουθενά γραμμένο αυτό. Και αντί να πηγαίνουμε σε έναν πολυπολικό κόσμο, όπως σας είπα πριν, που αλληλοεξαρτώμαστε, δεν είναι ότι θέλουμε να αντικαταστήσουμε την Αμερική από την Κίνα, ας πούμε, ή από την Ρωσία ή από οποιονδήποτε, αλλά να έχουμε αυτή την, έτσι, χωρίς υπεκφυγές και χωρίς διπλωματία, απόφαση επιβολής του λόγου ενός, νομίζω ότι δεν έχει ξαναγίνει τα τελευταία χρόνια. Και αυτό είναι κακό και για το σύστημα της Αμερικής της ίδιας. Δηλαδή, δεν ξέρουμε να δούμε αν ισχύουν τα checks and balances. Δηλαδή, αυτά που η δικαστική εξουσία μπορεί να ελέγξει, η νομοθετική εξουσία την εκτελεστική, που έχει τώρα με αυτές τις αποφάσεις αναλάβει πλήρως την ευθύνη για τα περισσότερα πράγματα. Και πέραν των αυτών που προβλέπονται από το Σύνταγμα της Αμερικής. Οπότε, να σας πω πώς είναι ο κόσμος μας όμως. Γιατί λέμε η Αμερική, η Ευρώπη, κάπου είμαστε εμείς απορροφημένοι από το δικό μας μέρος του κόσμου και δεν έχουμε καταλάβει ότι ο κόσμος έχει αλλάξει πολύ. Είμαστε 8 δισεκατομμύρια, έτσι, και άμα δείτε εδώ, οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι το 4,22% του παγκόσμιου πληθυσμού. Έτσι, είναι το 4%. Η Ευρώπη είναι ένα 5,5%. Είμαστε ένα τίποτα. Η Ινδία και η Κίνα είναι πάνω από 17% του παγκόσμιου πληθυσμού η κάθε μία. Οι BRICS, που είναι αυτοί που σας είπα πριν, αυτές οι χώρες που περιέχουν και η Ινδία και η Κίνα, είναι το 45% του παγκόσμιου πληθυσμού. Ενώ το G7, που είναι αναπτυγμένες χώρες, οι κύριες, οι 7, το group των 7, είναι 10% του παγκόσμιου πληθυσμού. Οπότε, βλέπετε αμέσως ότι μιλάμε αν η Αμερική θα γίνει η δεύτερη οικονομία μετά την Κίνα. Δεν σκεφτόμαστε ότι ο πληθυσμός της Αμερικής είναι το 1/4 της Κίνας. Επομένως, κανονικά η Κίνα για να είναι στο ίδιο επίπεδο ζωής με την Αμερική, οι άνθρωποι της θα πρέπει να είναι 4 φορές η οικονομία της Αμερικής. Αυτό δεν θα ήταν κακό, δηλαδή η Αμερική θα έπρεπε ως σε απόλυτα μεγέθη ότι κάποιος μπορεί να επιβάλλει τη θέλησή τους περισσότερο. Δηλαδή θα μπορεί να γεωπολιτικά να επιβληθεί και προσπαθεί να κρατήσει την πρώτη θέση, ενώ αν το πάρεις ποσοστιαία κατά άτομο, είναι χαμένη υπόθεση αυτή. Δηλαδή για να ζήσουν οι Κινέζοι όπως αρχίζουν και ζουν καλά και δουλεύουν και να το διατηρήσουν και να το βελτιώσουν, κάποια στιγμή θα ξεπεραστεί η Αμερική από την Κίνα και από την Ινδία. Μέχρι πρώτερος συγκρίναν την Ινδία με τη Μεγάλη Βρετανία, επειδή η Μεγάλη Βρετανία ήταν η απικιακή δύναμη. 60 τόσα εκατομμύρια με 1,5 δισεκατομμύριο, καμία σχέση. Και τώρα ακόμη αυτά τα μεγέθη που λέμε ότι είναι ακόμη πάνω η Αμερική και η Ευρώπη κτλ. Νομίζω ότι είναι πολύ σχετικά, γιατί δεν περιλαμβάνουν συνήθως την αγοραστική δύναμη. Έτσι, είναι απόλυτοι αριθμοί, που εδώ είναι όλα ακριβά και δεν σημαίνει ότι ζούμε καλύτερα επειδή έχουμε κατακεφαλή εισόδημα, ας πούμε, κάποιες χιλιάδες ευρώ. Γιατί και στην Κίνα ή στην Ινδία είναι φτηνότερα τα πράγματα και μπορείς να ζήσεις σε ένα παρόμοιο επίπεδο με εμάς με πολύ χαμηλότερο μισθό και κατακεφαλή ονομαστικό εισόδημα. Έτσι. Οπότε υπάρχουν πολλοί τρόποι να μετρήσει την οικονομία, αλλά για λόγους ιεραρχίας κρατάμε ότι η Αμερική και η Ευρώπη, ας πούμε, η Δύση, είναι επικεφαλής ακόμη. Μετά, άλλα στοιχεία, εδώ να δείτε, ναι, για τους BRICS είναι και το 35% του ακαθάριστου εμπόριου προϊόντος του κόσμου συνολικά. Ενώ η G7 είναι το 30%, δηλαδή ελέγχουν και λιγότερο από την οικονομία, την ονομαστική ακόμη. Οι 7 χώρες έχουν πέσει και ονομαστικά κάτω από τους BRICS. Αυτά. Οπότε δεν μπορεί να διατηρηθεί αυτή η ισορροπία. Και εκεί καταλαβαίνετε, ήμουν στην Ινδία πρόσφατα, πάω στην Νότια Αφρική συχνά, ότι πραγματικά δεν καταλαβαίνουν γιατί γίνεται αυτή η φασαρία για την Ουκρανία, με τη Ρωσία. Θεωρούν ότι είναι ένα κομμάτι του κόσμου, στο βορρά και στη δύση, που δεν τους αφορά άμεσα. Αλλά οι άλλοι θέλουν να τους πάρουν με το μέρος τους. Είσαι μαζί μας, είσαι εναντίον μας, ας πούμε. Αμερικάνοι, Ρώσοι, αυτά προσπαθούν να τους διχάσουν και αυτοί λένε όχι, τα δικά μας ζητήματα είναι διαφορετικά και κάνουν για το δικό μας κόσμο αυτά που πρέπει. Κάποιες ερωτήσεις, αλλά και θα κλείσω εδώ, έτσι να δούμε για πόσο μπορεί ακόμα η Δύση και εμάς τα Αμερική να κάνουμε την πρωτοκαθεδρία στην παγκόσμια γεωπολιτική και οικονομία. Στη γεωπολιτική έχουμε φτιάξει φοβερό μηχανισμό στρατιωτικό, αλλά αν γίνει μόνο στρατιωτικός, θα
κάνουν σαν κάτι σαν παγκόσμια δικτατορία. Δηλαδή δεν ξέρω πώς μπορεί να γίνει αυτό. Μπορούν οι BRICS να προσφέρουν συλλογικά εναλλακτική ηγεμονία. Δηλαδή υπάρχει θέμα νομίσματος στο εμπόριο. Προσπαθούν να φτιάξουν δικό τους νόμισμα ή σίγουρα να βρουν τρόπους να ανταλλάσσουν τα δικά τους νομίσματα για να μην καθαρίζονται όλα μέσω Αμερικής και δολαρίου. Γιατί όταν ελέγχει αυτά η Αμερική, αυτό που κάνει τελικά είναι να μπορεί να επιβάλλει κυρώσεις όταν θέλει. Δηλαδή σου λέει, σταματάει το εμπόριο, δεν το καθαρίσουμε αυτό που προέρχεται από τη Ρωσία, γιατί έχουμε επιβάλει κυρώσεις. Εμείς μονομερώς, με την Ευρώπη, τους μάρτυρες μας. Αυτό ή η Αμερική μπορεί να ανεβάσει το νόμισμά της, να το κατεβάσει, ανάλογα με αν θέλει να αγοράσει ή να πουλήσει. Δηλαδή μπορεί να μανιπουλάρει την ισοτιμία και όλος ο κόσμος πρέπει να ακολουθήσει αναγκαστικά. Χάνουν και κερδίζουν άλλοι για τα συμφέροντα εκεί της Αμερικής εκείνη τη στιγμή. Οπότε υπάρχουν προσπάθειες πραγματικά να γίνουν άλλα νομίσματα εναλλακτικά. Μετά, μπορεί η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ικανή να παίξει και αυτή έναν παγκόσμιο ρόλο, σαν πόλος μεταξύ ΗΠΑ και Κίνας, γιατί στην Ευρώπη τουλάχιστον φαίνεται να έχουμε ακόμη καλύτερη δημοκρατία, πιο μεγάλους ελέγχους, αν και εδώ υπάρχουν τριγμοί, αλλά δεν μπορούμε γεωστρατηγικά να σταθούμε. Είμαστε τόσο εξαρτημένοι από τις ΗΠΑ. Η Γερμανία πηγαίνει πάνω κάτω, αναλόγως τι θα γίνει τώρα στις εκλογές, μπορεί να πάει σε άλλη κατεύθυνση τελείως, θα δούμε. Ναι, οπότε η Ευρώπη έχει μεγάλο πρόβλημα. Δεν έχει σαφή εικόνα για τον εαυτό της, για το μέλλον της και δεν θέλει να ξοδέψει, θέλει την προστασία της Αμερικής. Συγχρόνως καταλαβαίνει ότι στο τέλος θα πληρώσει και για την Αμερική, όπως στο Ιράκ και αλλού. Οι ΗΠΑ παίρνουν που κάνουν, γίνεται χαμός, μετά δεν μπορούν να το διαχειριστούν και δεν μπορούν να πληρώσουν για την ανοικοδόμηση. Και οι Ευρωπαίοι πληρώνουν συνήθως πολλές φορές. Και για τη Γάζα φαντάζομαι το ίδιο και η Ουκρανία θα γίνει. Μετά, ποιες από τις διακηρύξεις, οι πολιτικές Τραμπ βοηθούν στην καλύτερη εσωτερική οργάνωση και τη θέση της Αμερικής ή όχι. Φαίνεται ότι οι τριγμοί, γιατί είναι μοιρασμένοι και Αμερικάνοι, σχεδόν 50-50. Θα δούμε πώς θα πάνε αυτό που λέμε το culture wars μέσα στην Αμερική, οι πολιτισμικοί πόλεμοι, αν θα πηγαίνουν συνεχώς στα δικαστήρια ή αν θα βρουν έναν τρόπο modus vivendi ή πραγματικά θα ρίχνουν συνέχεια, θα είναι στους δρόμους οι Αμερικάνοι κατά του Τραμπ και ο Τραμπ θα βρίσκει πιο αυταρχικούς τρόπους να επιβάλλει τις δικές του πολιτικές. Και οι δικοί του οι Αμερικάνοι φυσικά το 50%, έτσι δεν είναι αστείο, μπορεί να γίνουν και αυτοί πιο ακραίοι. Συγχώρεσε όλους αυτούς που είχαν μπει στο Κογκρέσο, έτσι. Πριν ο Biden συγχώρεσε τους συγγενείς του, δηλαδή ξεφτιλίζεται γενικώς η ιδέα και δεν είναι μόνο το ένα κόμμα που το κάνει αυτό, αλλά εντάξει. Ίσως περιμέναμε πάρα πολλά και από τους Αμερικάνους. Ποιες από τις διακηρύξεις Τραμπ περί Καναδά, Ιρλανδίας και τα λοιπά νομίζετε ότι θα ευοδοθούν και θα υλοποιηθούν αυτό? Θα βάζουμε στοίχημα αν θέλετε. Θα επιζήσει ο ΙΕ, για μένα είναι σημαντικό με αυτούς τους τριγμούς. Δηλαδή, κάποια στιγμή το βλέπω να χρειαστεί να φύγουμε από τη Νέα Υόρκη, να φύγει ο ΙΕ από τη Νέα Υόρκη. Γιατί αν είναι πολύ δύσκολο να λειτουργήσει και δίνουν βίζες, ας πούμε, στους Ιρανούς να πάνε ή στους Παλαιστίνιους, θεωρούν τον ένα τρομοκράτη, τον άλλο τρομοκράτη, δεν μπορεί να γίνει συζήτηση διεθνής. Έχουν υποχρέωση από συνθήκη που έχουν υπογράψει να διευκολύνουν τη δουλειά του ΟΗΕ, αλλά παρόλα αυτά δεν υπάρχει τέτοια εγγύηση. Και στο παρελθόν έχει μεταφερθεί η Γενική Συνέλευση στη Γενέβη για να ακούσει τον Αραφάτ, που οι Αμερικάνοι δεν θέλουν να του δώσουν βίζα, ας πούμε. Ενώ είναι υποχρεωμένοι, ειδικά για τον ΟΗΕ, να δίνουν βίζα, όχι να πάει στην Αμερική ταξίδι ο άλλος, αλλά και τον ΟΗΕ. Μετά, πώς πρέπει η Ελλάδα να χειριστεί την τρέχουσα κατάσταση, έτσι. Ήμασταν κοντά στους δημοκρατικούς, τώρα είμαστε κοντά στον Τραμπ, εντάξει. Είμαστε μικρή χώρα, θέλουμε προστασία. Ναι. Έχουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά η Αμερική πάντα παίζει σημαντικό ρόλο. Έχουμε τη νέα πρέσβη, θα δούμε τι θα γίνει και με αυτή. Δεν είναι Ελληνοαμερικανίδα, αλλά έχει απευθείας πρόσβαση στο περιβάλλον του Προέδρου, φαίνεται. Και τελικά θα αποφύγουμε τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο, ο οποίος μπορεί και να έχει ήδη αρχίσει για πολλούς. Γιατί έτσι και ο Δεύτερος Παγκόσμιος άρχισε και δεν το είχαν καταλάβει. Δηλαδή, κάποιος παίρνει ένα κομμάτι από εδώ, κάποιος παίρνει ένα κομμάτι από εκεί, κάποιος κάνει κυρώσεις, το εμπόριο, το ένα το άλλο, και στο τέλος κάποτε γίνεται όλα αυτά στον αέρα και είναι ακριβώς η έκρηξη. Και πρέπει να δούμε ποιος είναι το πρόβλημα και όλοι είναι τελικά πρόβλημα. Και αυτό που βλέπαμε εμείς, δεν ξέρω, εντάξει, τους Γερμανούς τους είχαμε τελείως χαζούς
στα έργα μετά τα μεταπολεμικά, σίγουρα όποιος κερδίσει, φτιάχνει την ιστορία στα μέτρα του. Το θέμα είναι ότι δεν θέλουμε πάλι δεκάδες εκατομμύρια νεκρούς όπως ήταν στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, και αν έχουμε και πυρηνικά όπλα, θα είναι και πράγματα που δεν μπορούν να ξαναγίνουν γρήγορα καλά. Οπότε, αν μπορούμε να τα αποφύγουμε, και ποιος μπορεί να παίξει ένα τέτοιο ρόλο. Αυτά ήταν προς το παρόν. Και έτσι, για να κάνουμε τη συζήτηση. Τα ξέρετε, τα ακούτε, απλώς σου φτάνει λίγο να τα συστηματοποιήσω. Και όποιος θέλει, παίρνει το μικρόφωνο, κάνει και ένα μικρό σχόλιο, μια ερώτηση, ό,τι θέλετε. Αλλά εγώ δεν μεταδίδει τελικά, έτσι. Ωραία, τέλος πάντων. Δεν μεταδίδει. Κάποιοι που μας έχουν πάρει τα περιμένετε. Ερωτήματα απαντήσεις δεν μας δώσατε. Ορίστε. Ερωτήματα θέσατε, απαντήσεις δεν μας δώσατε. Αυτό περιμένουμε να ακούσουμε από εσάς. Τι γνώμη σας? Τη γνώμη μου. Την είπα έμεσα σε πολλές περιπτώσεις, αλλά θα την ξαναπώ. Αυτό ήθελα να επισημάνω ότι από την τοποθέτησή σας διεφάνισαν κάποια πράγματα και υπάρχουν ορισμένα ερωτηματικά. Δηλαδή, ξεκινάμε με τη διαπίστωση ότι ήταν όλα ωραία και καλά, και γιατί υπήρξαν κάποια αίτια που ανέδειξαν τακτικές τύπου Τραμπ. Λοιπόν, και συγχρόνως το θέμα είναι ότι αν το συγκρίνουμε με τους προηγούμενους, πρώτη σύγκριση που μπορούμε να κάνουμε, δεν θα βρούμε και μεγάλη διαφορά. Γιατί η αμερικάνικη πολιτική μέχρι τώρα, ιδιαίτερα από όταν βρέθηκε να παίζει τον ρόλο του Πανιτάκη, δεν ήταν και καλύτερη. Και οι δημοκρατικοί, από την άλλη πλευρά μας, έχουν δώσει δείγματα γραφής ότι μπορεί να εκφράζουν περισσότερο, γιατί να εκφράζουν όσον αφορά την οικονομική τάξη της παραγωγής όπλων. Έτσι τουλάχιστον έχει δείξει το πράγμα. Και γι' αυτό ο πόλεμος, η κατανάλωση όπλων είναι στο συμφέρον τους. Λοιπόν, τώρα, όντως δημιουργείται ένας σκεπτικισμός για αυτά που λέει ο Τραμπ και τι θα κάνει. Το θέμα είναι ότι μήπως στην ουσία όταν λέει ότι θα τα βρούμε, γιατί λέει και τώρα ότι αποποιείται έμεσα το ρόλο του Πλανητάρχη και λέει και δέχεται ότι μπορεί να συζητήσει και με κάποιους άλλους στο θέμα αυτό. Μήπως οδεύουμε προς μια καινούργια γιορτά? Λοιπόν, ένα ερώτημα. Το δεύτερο ερώτημα. Θεωρεί, τουλάχιστον από ό,τι έχει δείξει, σαν κύριο εχθρό την Κίνα. Μέχρι τώρα. Λοιπόν, μήπως, κύριε, δεν είναι το καλύτερο για την ανθρωπότητα, μήπως για να ανταγωνιστεί την Κίνα, γιατί η Κίνα, όσον αφορά το πολίτευμά της, έχει κάνει μια πατριά μεταξύ του κομμουνιστικού συστήματος και της λεγόμενης ελεύθερης οικονομίας. Μήπως υιοθετήσει κάτι ανάλογο, δηλαδή να κρατήσει την ελεύθερη οικονομία και από την άλλη πλευρά αυτό που λέει οι γρήγορες αποφάσεις, δεν θα πρέπει να υπάρχουν εμπόδια στις αποφάσεις, στη λήψη των αποφάσεων και στην εκτέλεση των αποφάσεων. Μάλιστα. Πολύ σωστά όλα αυτά. Δεν ξέρω αν θέλει κάποιος να πει πρώτα. Ευχαριστώ. Κάποιος άλλος? Εγώ ναι. Και εγώ μαζέψουμε λίγο μαζί. Η νέα τάση ή η νέα τάξη των πραγμάτων, κατέχοντας την τεχνική νοημοσύνη. Πιστεύεις, Γιώργο, εσύ προσωπικά και με το ό,τι σύνοδο έχεις, ας πούμε, στην εμπειρία σου, ότι θα κατενικήσει τις άλλες δυνάμεις? Ή η τεχνητή νοημοσύνη είναι επειδή δεν υπάρχει νοημοσύνη? Μάλιστα. Καταρχήν να σου πω ότι θα πρέπει να καθιερώσεις μια φορά το μήνα ή το δίμηνο να κάνω μια τέτοια συζήτηση σε ένα επίκαιρο γεγονός από την διεθνή επικαιρότητα που εσύ τα γνωρίζεις πάρα πολύ καλά, γιατί μας τροφοδοτεί ιδιαίτερα αυτό. Λοιπόν, συγγνώμη, δεν μπορώ να μιλήσω πάρα πολύ καλά γιατί δεν είμαι πολύ καλά, αλλά θέλω να πω το εξής.
θα συμφωνήσω ότι οι Αμερικάνοι έχουν ίδια πολιτική, είτε δημοκρατική είναι αυτή είτε ρεπουμπλικάνη, σε τρία θέματα. Στο θέμα της νομισματικής πολιτικής, στο θέμα της άμυνας και στο θέμα της εξωτερικής πολιτικής. Η διαφορά εδώ ποια είναι? Είναι ότι ο Τραμπ είναι εντελώς κοινικός. Και είναι κοινικός διότι βγαίνει και λέει ότι δώστε μου την Ιρλανδία, ας πούμε, διότι έχει πολίτικες γέες για μένα. Και τις θέλω, όπως και η Ουγγαρία. Δεν τον ενδιαφέρουν ούτε ανθρώπινα δικαιώματα, ούτε ανεξαρτησία των κρατών, ούτε αυτοδιάθεση, ούτε τίποτα. Τα πάντα για τον Τραμπ είναι η οικονομία και όπως είπες πολύ σωστά, αυτοί που τον πλαισιώνουν, οι μεγάλοι οι πλουτοκράτες, είναι οι άνθρωποι οι οποίοι κρατούν αυτή την πολιτική. Και κλείνω λέγοντας το εξής, η μεγάλη σύγκριση πιστεύω με τους BRICS κυρίως, θα είναι πάνω στην νομισματική πολιτική. Διότι αυτοί θέλουν να έχουν πλέον δικό τους νόμισμα. Δεν υπάρχει λόγος να ενισχύουν την αμερικάνικη κεφαλαία αγορά και το δολάριο, τη στιγμή που ο μεγάλος όγκος των συναλλαγών στο εξωτερικό εμπόριο είναι δικός τους. Και μετά αυτό που έκανε ο Τραμπ ήταν πολύ μεγάλο λάθος, νομίζω, και θα το πληρώσει. Γι' αυτό ήδη πάγωσε τις κυρώσεις, όπως είπες, για το Μεξικό και τον Καναδά. Και στον Καναδά. Στο ΔΕ Παναμά κέρδισε το ότι τα αμερικάνικα στρατιωτικά πλοία θα φέρουν χωρίς να πληρώνουν. Ίσως να το ήθελε αυτό για να γίνει και το αποτηρητής. Να μην πάμε περισσότερο χρόνο, θα πούμε κι άλλα. Ναι. Ωραία, και ένα τελευταίο στάδιο να τα ξεχάσουμε. Εντάξει, ο Νίκος, ό,τι θέλω. Θα κάνουμε κι άλλο γύρο δηλαδή, άμα είναι για ερωτήσεις. Είδαμε ότι ό,τι φιλελεύθερο ενοχλεί τον Τραμπ και προσπαθεί να το εξουδετερώσει. Μήπως υπάρχει κάποιος κίνδυνος να δούμε τον Τραμπ κάποιος σαν Ερντογάν, σαν Πούτιν και υπάρχει περίπτωση να μπορέσει να κάνει κάτι τέτοιο, να κάνει μια τρίτη θητεία? Ναι, το έχει πει και αυτό. Ναι, το έχει ζητήσει και αυτό. Και μόνο αν το προσπαθήσει να αλλάξει το Σύνταγμα της Αμερικής γι' αυτό. Είναι εύκολο αυτό, να αλλάξει το Σύνταγμα? Το Κογκρέσο. Διότι όπως λέει η δημιουργία ένα βαθύ κράτος. Ναι, σίγουρα θα έχει σημαίνει πλειοψηφία και στη Βουλή και στη Γερουσία, αλλά έχουν υπάρξει προηγούμενες αλλαγές του Συντάγματος και μπορεί να πει ότι δεν έκανε δύο συνεχείς, ας πούμε, να βρει άλλο τρόπο, γιατί τώρα έχει κάνει δύο σπαστά. Ναι. Θα το πούμε. Ορίστε. Βεβαίως. Αλλά έχει πλειοψηφία μεγάλη στη Γερουσία, έτσι, και μπορεί, νομίζω αυτό για να περάσει πρέπει να πάει και στις πολιτείες μετά. Δηλαδή, ναι, θα πρέπει να επικυρωθεί και από ένα μεγάλο αριθμό πολιτιών, αν όχι από όλες. Δεν είναι εύκολο. Επειδή δημιουργεί τώρα ένα βαθύ κράτος. Έχει και το ανώτατο δικαστήριο επίσης και μπορεί να ερμηνεύσει το Σύνταγμα. Έχει βάλει η πλειοψηφία στο δικαστήριο του ανώτατου της Αμερικής, είναι επίσης 6-3 νομίζω. Και 6 είναι συντηρητικοί και πιο κοντά στον Τραμπ. Οπότε μπορεί να βρουν και ίσως άλλο τρόπο ερμηνείας του Συντάγματος. Για αυτό που σας είπα, τα συνεχή στις 2 τετραετίες ή το ένα ή το άλλο. Υπόθηκαν πριν, Νίκο, ένα λεπτό να πω κάτι και θα ξαναρχίσουμε. Αυτό που υπόθηκε πριν, σίγουρα εμένα θα μου άρεσε ο Τραμπ να είναι που λένε isolationist, δηλαδή απομονωτιστής κάπως. Γιατί έχουμε πει στο παρελθόν ότι ζητάνε και οι άλλοι από τους Αμερικάνους να παρέμβουν. Μετά το δεύτερο παγκόσμιο ήταν αυτοί που είχαν όλα τα μέσα, ακόμη δεν είχε καταστραφεί η οικονομία, ήταν μακριά από το πεδίο του πολέμου, εκτός από το εκεί πέρα τη Χαβάη, ας πούμε, το Pearl Harbor, είχαν την ικανότητα και βοήθησαν να ακολουθούν τους Σοβιετικούς στο πρόγραμμα Marshall κτλ. Αλλά από εκεί και πέρα τώρα έχουμε παραγίνει στην προσπάθεια, όχι μην απομονωθείτε. Επίσης, στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, οι Αμερικάνοι δεν είχαν βοηθήσει να γίνει η Συμφωνία των Βερσαλιών και η Κοινωνία των Εθνών, που ήταν ο πρώτος οργανισμός παγκόσμιος, αλλά μετά δεν είχαν πει οι ίδιοι, γιατί η Γερουσία δεν αποδέχτηκε αυτή τη σύμβαση των Βερσαλιών, τη συνθήκη των Βερσαλιών. Οπότε οι Αμερικανοί ήταν εκτός της Κοινωνίας των Εθνών του πρώτου
μεγάλου διεθνούς οργανισμού. Οπότε τώρα που ήταν στο δεύτερο, δεν θέλουν, άλλοι λένε μπορεί ο δεύτερος να γίνει γιατί οι Αμερικάνοι ήταν πλήρως ενταγμένοι και θέλουμε να είναι πλήρως ενταγμένοι. Από την άλλη είχαν παραγίνει ενταγμένοι και θεωρούσαν μεταξύ του καθήκοντος και φυσικά του συμφέροντος για την πολεμική βιομηχανία κτλ. Και το νόμισμά τους να όντως παίζουν το ρόλο του πλανητάρχη. Οπότε, αν είναι λίγο πιο απομονωτιστής αυτός και λέει πρώτα η Αμερική, να κάνουμε την Αμερική δυνατή και πάλι, ας την κάνει εσωτερικά. Μπορεί να επενδύσει στις δομές εκεί πέρα, δεν ξέρω, να σκεφτούν τα δικά τους θέματα, γιατί έχουν πολλά. Και φτώχεια έχουν μεγάλη, και εγκληματικότητα, και ναρκωτικά, και μολύνσεις, και δεν ξέρω τι πρέπει να αποφασίσουν τι θα κάνουν και αυτοί με τα πετρέλαια, τα διάφορα. Οπότε, δεν θα μας πείραζε, εμένα τουλάχιστον στον ΟΗΕ, αν οι Αμερικάνοι ήταν λιγότερο πανταχού παρόντες. Γιατί τώρα ο Γενικός Γραμματέας και εδώ πρέπει να πάρει την έγκριση των Αμερικάνων, του πρέσβη, του Προέδρου, άμα είναι για μεγάλα θέματα. Και το Συμβούλιο Ασφαλείας επίσης έχουν φυσικά το βέτο. Αυτό θα συνεχίσουν να το έχουν, δεν θα το αφήσουν. Αλλά θα μπορούσαν να είναι λίγο πιο, δεν σας δίνουμε ανθρωπιστική βοήθεια με το USA, το καταργήσαμε, αλλά δεν σας ζητάμε να κάνετε και αυτό και εκείνο με τους πρέσβεις μας. Που τώρα ο πρέσβης είναι τοποθετητής σχεδόν, σίγουρα εδώ φαντάζομαι, αλλά και σε άλλες χώρες. Οπότε, καλό θα ήταν να το δοκιμάσουμε και αυτό. Πολλοί θεωρούν όμως ότι, που είναι φιλοαμερικανοί, ότι το κενό που θα αφήσει η Αμερική θα καλυφθεί από Ρωσία, Κίνα και άλλους που δεν είναι κοντά και στο ευρωπαϊκό πρότυπο δημοκρατικής οργάνωσης και φιλελεύθερης οικονομίας και δημοκρατίας, που θα μας βγει χειρότερα. Γι' αυτό υπάρχουν και αυτές οι αντικρώμενες, δηλαδή τους παρακαλάμε να είναι οι ηγέτες μας κάπως. Γιατί είναι ανίκανοι και οι Ευρωπαίοι, πολύ μεγάλο πράγμα αυτό, οι Γάλλοι και οι Γερμανοί που είναι υποτίθεται ο κινητήρας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αφού έχουν φύγει και οι Άγγλοι εκτός, που έρχονται πιο κοντά πάλι, δεν μπορούν να συμφωνήσουν, έχουν δικά τους εσωτερικά προβλήματα και τριγμούς στις δημοκρατικούς θεσμούς τους δικούς τους και δεν υπάρχει όραμα ενίο για την Ευρώπη, δυστυχώς. Έτσι, θα μιλήσουμε διαφήμιση για την επόμενη εκδήλωσή μας, την 1η Μαρτίου, που είναι το τρίμηνο της Καθαρής Δευτέρας. 1η Μαρτίου είναι Σάββατο, αν μπορέσετε να έρθετε. Θα έχουμε τη Δάφνη τη Γόγου και τον Γιώργο τον Κορκόβελο, που ήταν στελέχη της Κομισιόν στις Βρυξέλλες και πρόσφατα πήραν σύνταξη και είναι στην Ένωση για την Ομοσπονδία της Ευρώπης. Είναι ομοσπονδιστές. Και έχουν αυτό το όραμα για την Ευρώπη που θα είναι ενιαία και σαν τις ΗΠΑ, θα έχει κοινή εξωτερική πολιτική και θα έχει κοινό τρόπο, κοινό όραμα. Αυτό. Οπότε θα δείτε και από αυτούς. Ξέρουμε τα προβλήματα της Ευρώπης, η Φοντερ Λάιεν, πώς χειριστήκαμε το COVID, έτσι, πώς τα χρήματα, πώς η Κεντρική Τράπεζα αποφασίζει για το ευρώ και την ισοτιμία του, όχι με το μυαλό των μικρών χωρών υπόψη της, έτσι, δηλαδή, όσο να είναι, δεν είμαστε το κύριο μέλημα, ας πούμε, της κυρίας Λαγκάρντε όταν αποφασίζουν για την ισοτιμία, για τα επιτόκια κτλ. Όχι μόνο σαν χώρα, αλλά και σαν τύπος οικονομίας μεσογειακής, μικρής, μη ιδιαίτερα βιομηχανικής χώρας. Ναι, όλα αυτά φαίνονται. Και η Ευρώπη δεν έχει κάνει αυτό, δεν έχει δέσει, ας πούμε, κάπως, δυστυχώς. Οι αναλλακτικές, η Κίνα, απ' την άλλη, μπορεί οι Αμερικάνοι να την παρουσιάζουν ως του πελοποννησιακού πολέμου, ας πούμε, τις δύο Αμερική, Αθήνα και Σπάρτη, και το λένε του Θουκυδίδη το παράδοξο, ότι κάπως θα γίνει κάτι αντίστοιχο και τώρα. Αλλά οι Κινέζοι δεν βιάζονται. Έχουν μια μεγάλη υπομονή, έχουν χιλιάδες χρόνια ιστορίας, έχουν τα πάνω τους και τα κάτω τους, αλλά γενικώς τα πάνω τους, αν το σκεφτεί σε μεγάλη έκταση χρόνου. Οπότε δεν βιάζονται και δεν θέλουν και στο παρελθόν ίσως. Αυτοί έχουν τόσο μεγάλη αυτοκρατορία μόνοι τους και είναι αρκετά ποικίλοι μέσα τους, και τα 1,5 δισεκατομμύριο, για να το κρατήσουν συμπαγές και ευχαριστημένο, γιατί μπορεί να μην είναι δημοκρατική με εκλογές ακριβώς, αλλά και το Κομμουνιστικό Κόμμα εκεί πέρα έχει πάνω από 100 εκατομμύρια μέλη, δεν είναι ότι είναι κανένα μικρό, και επίσης βλέπουν τον κόσμο και ο κόσμος παίρνει τους δρόμους όταν κάνουν κάτι πολύ ακραίο. Δηλαδή φοβόνται και αυτοί, δεν είναι ότι είναι ανεξέλεγκτοι τελείως. Πρέπει να δίνουν στον κόσμο κάτι να το κρατάνε ευχαριστημένο. Δεν φαίνεται να θέλουν και να στήσουν την Αμερική,
Απλώς θέλουν να ισορροπήσουν, θέλουν να πάρουν την Ταϊβάν, ας πούμε, που εντάξει, είναι μεγάλη ιστορία. Αν η Ταϊβάν, η Φορμόζα, η παλιά, είναι κομμάτι της Κίνας, που το έχουν δεχτεί και οι Αμερικάνοι επισήμως αυτό, έτσι, γιατί εκεί πήγε ο Τσαν Κάι-σεκ. Ναι, η Πελόση πήγε, εντάξει, ναι. Και τους δίνουνε, η Πελόση ήταν η πρώην, έτσι, της Αμερικανικής Βουλής πρόεδρος, τους δίνουνε σίγουρα όπλα, αλλά έχουν δεχτεί επί της αρχής ότι είναι κομμάτι της Κίνας, όπως είναι και το Χονγκ Κονγκ. Αλλά πρόσφατα να κρατήσει ένα διαφορετικό σύστημα και να γίνει ειρηνικά η ενσωμάτωση κάποτε. Ακόμη και οι Αμερικάνοι το δεχόντουσαν αυτό. Τώρα θα δούμε αν ο Τραμπ συνεχίζει. Αλλά φυσικά και οι Κινέζοι τους παίρνουν και αυτούς, διεκδικούν μεγαλύτερα μέρη των θαλάσσιων πόρων εκεί γύρω στην νότια θάλασσα της Κίνας. Εκεί έρχονται σε κόντρα με τους Βιετναμέζους και τους Φιλιππινέζους, οι οποίοι οι Φιλιππινέζοι ειδικά καλούν τους Αμερικάνους. Οι Κορεάτες και οι Ιάπωνες επίσης πάντα είχαν προστριβές με την Κίνα. Αν και η Κίνα είναι για την περιοχή εκείνη ότι η Ρώμη ήταν για την Ευρώπη, έτσι. Δηλαδή ο πολιτισμός της περιοχής και για τους Κορεάτες και για τους Ιαπωνέζους και τα αλφάβητα κτλ. Τα κάντζι χαρακτήρες είναι από την Κίνα. Και ο Βουδισμός και φυσικά μέσα από την Ινδία κτλ. Οπότε η μεγάλη πολιτιστική δυναμική είναι η Κίνα. Οι Ιάπωνες είχαν κάνει θετικά πράγματα στη Μαντζουρία και στην Κορέα που τις είχαν καταλάβει στο παρελθόν. Οπότε υπάρχουν πολλά προηγούμενα. Και εντάξει, θα δούμε. Αλλά η Κίνα δεν φαίνεται να βιάζεται να πάρει τη θέση του αντιδάκη, αν ποτέ δηλαδή. Απλώς στον ΟΗΕ, όταν υποχωρεί κάτι η Αμερική, σου λέει η Αμερική δεν δίνει πια 1 δισεκατομμύριο, το δίνω εγώ, λέει η Κίνα για μερικές δουλειές. Αλλά τα 70 δισεκατομμύρια της USA δεν θα μπορέσει να πληρώσει αμέσως και δεν έχει και τον τρόπο λειτουργίας ακριβώς όπως οι δυτικές χώρες για βοήθεια. Δίνουν για υποδομές, δίνουν για αυτό το Belt and Road που σας είπα, το δρόμο του μεταξύ το καινούριο, αλλά όχι ακριβώς για ανθρωπιστική βοήθεια. Ναι. Όλα αυτά πρέπει να δούμε λοιπόν ότι τι είναι στο μυαλό του Τραμπ, τι είναι στο μυαλό των Αμερικάνων. Πάντως δεν ξέρω, αν ξέρετε και τους συγγενείς σας, εγώ από τους δικούς μου, πολλοί Έλληνες έχουν ψηφίσει Τραμπ γιατί αισθάνονται ότι οι άλλοι, ο κόσμος εκμεταλλεύεται τους Αμερικάνους, τους παίρνει τα λεφτά και θα ζούσαν καλύτερα αν δεν τα ξοδεύανε για να υπερασπίζονται τον κόσμο, για να αναπτύσσουν τον κόσμο, για να ηγούνται του κόσμου. Και γιατί επίσης δεν θέλουν με τους Μεξικάνους και άλλους, γιατί ίσως αισθάνονται και έναν ανταγωνισμό από νέους μετανάστες. Μπήκαμε εμείς κλείστε, ας πούμε, κάπως έτσι, δεν ξέρω, διάφορα. Είναι ενδιαφέρον, καλησπέρα. Οπότε είναι όλα αυτά υποσυζήτηση. Δεν μπορώ να σας πω λοιπόν εγώ οριστικά απαντήσεις, αλλά εγώ πάντα προσπαθώ να τα βλέπω από το βλέμμα του ΟΗΕ, γιατί όχι μόνο γιατί δούλεψε εκεί, αλλά γιατί είναι το σύστημα του κόσμου, πώς πρέπει να λειτουργεί. Θέλουμε και εμπόριο, θέλουμε ειρήνη, θέλουμε να μην σκοτώνει τον κόσμο σαν γίνεται έτσι και ένα καλό επίπεδο ζωής και να μην διαλύσουμε το περιβάλλον. Αυτά τα βασικά. Με ποιο σύστημα αυτό μπορεί να επιτευχθεί? Με μια καλύτερη ισορροπία μάλλον δυνάμεων και εμείς και το Fox, το ίδρυμα που διευθύνω και από εδώ και έχει βάσει στις Βρυξέλλες, αυτό προσπαθούμε και είμαστε πολύ πρώην του ΟΗΕ εκεί, είναι να πούμε ότι μεσαίες χώρες, δηλαδή όπως η Νότια Αφρική, η Βραζιλία, ακόμη και η Ιαπωνία και η Γερμανία, αν επιτέλους δουν τον εαυτό τους σαν μεσαίες χώρες και δεν ζητάνε να γίνουν μόνο μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας, θα πρέπει τέτοιες χώρες, η Ινδονησία, κάποιες που έχουν δυνατότητες, αλλά δεν έχουν τόσες δυνατότητες ώστε να ισχυριστούν ότι είναι οι ίδιες ηγέτες δυνάμεις του κόσμου, ένα συνασπισμό σε αυτόν να κάνει να κρατήσει κάπως την ισορροπία. Γιατί έχουν κόσμο που αναπτύσσεται αυτές και θέλουν την καλύτερη ζωή, δεν θέλουν να παρασυρθούν σε νέες, ας πούμε, πώς να το πούμε, ιστορικές υπερβολές, πολέμους και τέτοια, και έχουν πάρει κάποιες πρωτοβουλίες και είναι θετικό αυτό. Δηλαδή η Νότια Αφρική και κάποιες άλλες χώρες μαζέψανε γύρω στις 80 χώρες που έβγαλαν μια ανακοίνωση τώρα που λέει ότι δεν είναι δεκτό αυτό που πάει να κάνει η Αμερική να επιβάλλει κυρώσεις στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο. Και είναι χώρες, και δικιά μας μαζί, έτσι, και χώρες που είναι σύμμαχοι της Αμερικής και αυτές οι άλλες αναπτυσσόμενες χώρες. Κάτι τέτοιο δηλαδή θα πρέπει, όπως κάνει η Ρωσία. Δεν έπρεπε να μπει στην Ουκρανία έτσι. Μπορεί να υπάρχει λόγος, δεν είναι το κενό, αλλά ήταν μια εισβολή. Δηλαδή θα πρέπει να έχει κάποιες κυρώσεις, να πληρώσει κάποιες αποζημιώσεις κάποια στιγμή.
Τώρα βέβαια η Ουκρανία το έχει κάνει, έχει βάλει και αυτή στη Ρωσία. Και έχει μπερδευτεί τελείως το ποιος έχει δίκιο νομικά κάπως, γιατί έχουν και αυτοί παρέμβει. Ή στην Μέση Ανατολή είναι σαφές ότι οι Ισραηλινοί είναι η δύναμη κατοχής για τους Παλαιστινίους και τα Παλαιστινιακά εδάφη. Δεν μπορούν λοιπόν να ισχυρίζονται ότι οι άλλοι είναι μόνο τρομοκράτες και το ένα και το άλλο και θα πρέπει να τους διώξουμε από τη Γάζα, λέει, γιατί θα ξαναγίνει αυτό. Έτσι λένε μερικοί ακραίοι τώρα Ισραηλινοί πολιτικοί. Να φύγουν αυτοί, γιατί θα ξαναέχουμε σε λίγο χρόνια πάλι το ίδιο. Φυσικά δεν το ξαναέχετε όταν οι άνθρωποι εκεί είναι παγιδευμένοι και είναι στο δικό τους τόπο, αλλά δεν μπορούν να αυτοδιοικηθούν. Δηλαδή είναι λογικό. Και εμείς να πάμε στα δικά μας ιστορικά βιώματα από την τουρκοκρατία κτλ. Καταλαβαίνεις ο άλλος. Δεν είναι ο Παπαφλέσσας και ξέρω και εγώ το Κούγκι ότι ήταν καλές πράξεις ή αυτό που έγινε στην Τροπολιτσά, η σφαγή της Τροπολιτσάς κτλ. Δηλαδή γίνονται ακρότητες. Αλλά υπάρχει και κάποια εξήγηση για όλα αυτά. Που κάποια στιγμή θα πρέπει κάποια μεγαλύτερη συμμαχία ή οτιδήποτε να πει καθίστε κάτω και χωρίστε τα σύνορά σας και ζήστε ειρηνικά. Αν όμως τώρα με τον Νετανιάχου και τον Τραμπ έχουν από κοινού αποφασίσει ότι θα διώξουν της Γάζας, μετά θα δούμε πόσο θα αντέξει η Ευρώπη στη θέση αρχής και αν θα επιβάλλει κανείς κυρώσεις σε αυτούς. Στους Ισραηλινούς είχαν αρχίσει μερικές κυρώσεις για αυτό που λέμε τους επικισμούς. Οι έπικοι πάνε στη δυτική όχθη, κυρίως έτσι και λένε εδώ ήταν ιερός τόπος που έζησε ο Αβραάμ, ας πούμε. Εδώ θα στήσουμε εμείς τα τσαντήρια μας προς το παρόν και μετά θα χτίσουμε και θα σας πάρουμε το νερό, θα σας πάρουμε τις ελιές, θα σας κόψουμε και τους δρόμους και στάσαστε εσείς όπως είναι τώρα, διασπασμένοι σε πολλά μικρά κομματάκια, η δυτική όχθη. Και χάνουν οι άνθρωποι τον δρόμο τους για να πάνε στα κτήματά τους, να περάσουν από 500 τέτοια στρατιωτικά checkpoints, ας πούμε, κτλ. Δεν είναι ζωή αυτή, θα κραγούν κάποια στιγμή. Είναι κάπως λογικό. Φυσικά δεν ήταν σωστό αυτό που έκανε η Χαμάς και σκότωσε άμαχο κόσμο και μάλιστα ανθρώπους που ήταν υπέρ της ειρήνης. Γιατί τα κιμπούτς συνήθως ήταν οι αριστεροί προ-ειρηνιστές. Αλλά οι ακραίοι πολλές φορές ενώνονται, δηλαδή και τη Χαμάς υπέρ και τους ακραίους του Ισραήλ να είναι αγώνας μέχρι το τέλος, μέχρι θανάτου. Και είναι πολύ περίεργο. Ο Νίκος θέλει κάτι να πει τώρα και ίσως το πήρα. Έχει πάρει το μικρόφωνο. Επειδή. Όχι, έχει πάρει το μικρόφωνο ο Νίκος να μιλήσει, επειδή μίλησε. Θέλω να ρωτήσω, μέσα στα πολλά που έχει πει, εσείς που αν γνωρίζετε, έχει πει τίποτα για την έκδοση του δολαρίου? Ποια έκδοση του δολαρίου? Ποιος θα εκδίδει το δολάριο? Ναι. Γιατί από την ίδρυση ξέρουμε ποιος θα εκδίδει. Ποιος θα εκδίδει, για μένα. Ένα ίδρυμα ιδιωτικότητα, δεν είναι? Είναι περίεργο το καθεστώς του Federal Reserve. Γι' αυτό δεν έχει κουβέντα. Εντάξει, ναι, πρέπει να έχει καλά και με αυτούς. Καλησπέρα. Είναι περίεργο το καθεστώς του Federal Reserve. Είναι μια ιδιωτική επιχείρηση κάπως, αλλά ο πρόεδρος ορίζει τον επικεφαλής και ελέγχει τα κογκρέσια. Όσο είναι και η δική μας τώρα πια με την Ευρωπαϊκή Τράπεζα δεν σίγουρα δεν είναι πολύ μικρό. Νίκο. Τώρα μέσα σε αυτές τις κοσμοπολικές αλλαγές είμαστε και εμείς. Εμείς είμαστε μια πολύ μικρή χώρα και αυτός ο μεγάλος αναθεωρητισμός θα μας δημιουργήσει μεγάλα προβλήματα. Ήδη υπάρχουν στην πατρίδα μας ανασφάλειες, ήδη μεγάλα άρθρα προσανατολίζονται και λένε γι' αυτό. Ήδη μια παραδοσιακή συμμαχία με την Γαλλία έχει τριγμούς με εμάς, έτσι. Αν κάποια στιγμή οι Τούρκοι θέλουν να μιμηθούν τον Τραμπ, αυτή είναι η μεγάλη ανασφάλεια και το ερώτημα που έχουμε στην πατρίδα μας, τι θα γίνει? Ναι. Σωστά. Εκεί που λέει τώρα ο πρόεδρος της Τουρκίας ότι είναι δικά μου τα νησιά, τώρα το λέει θεωρητικά. Και αν γίνει μια απόπειρα. Ήδη ετοιμάζεται μια άτυπη διάσκεψη για το Κυπριακό. Μετά από όλα αυτά, δεν είναι καλή η ιονή καθόλου. Θα μας πει ο Τραμπ φύγει με τα νησιά να τα χτίσω και μετά μπορεί να γυρίσει. Όποιος πάει. Όχι, δεν το αποκλείω. Αυτό είναι το ερώτημα και απορία και αγωνία.
Οι Ισραηλινοί συμπεριφέρονται σαν τους Αμερικάνους. Λένε γιατί το κάνουν αυτοί στο Ιράκ, γιατί κάνατε αυτό και εμείς. Υποτίθεται στην Κύπρο ότι δεν υπήρχε αναθεωρητισμός. Ποιος ήταν ο Σάρκος? Το θέμα του αναθεωρητισμού ήταν στην Κύπρο ή πώς το βλέπετε εσείς στην Κύπρο συγκεκριμένα, γιατί το πιο αναλυτικά λίγο. Απλούστατα, ισχύει αυτό που λέει ο Θρυλίδης, να μην σε μην πόσικο. Λοιπόν, αν δεν σε μην πόσικο, έχει τελειώσει το εγγύημα. Γιατί και τότε δεν υποτίθεται στον κόσμο μετά το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, δεν θίγουνταν σύνορα, δεν γινόταν εκείνο, δεν γινόταν το άλλο. Και το πρώτο παράδειγμα που μας φωνάει, λοιπόν, τηρήθηκε τίποτα από αυτά. Βρήκαν την ευκαιρία και με την βοήθεια των Αμερικανών. Σίγουρα. Όχι μόνο δεν μας έδωσε μπροστά. Όχι μόνο την δικτατορία, όχι μόνο ότι γυρίσατε πίσω τα αεροπλάνα, δεν ξέρω τι τίποτα. Και προγραμμάτισα. Λοιπόν, επομένως, το θέμα είναι το εξής. Αν δεν έχουμε δύναμη αποτροπής, αυτό είναι το θέμα. Εμείς αυτό που λέγαμε πάντα, εντάξει, πρέπει να είμαστε σαν Ισραήλ, γιατί είμαστε μια μικρή χώρα σε μια δύσκολη περιοχή που πρέπει να έχουμε πολύ καλά εκπαιδευμένο και εξοπλισμένο στρατό, σίγουρα. Όχι για να επιτεθούμε σε άλλους, έτσι δεν έχουμε. Εμείς δεν ζητάμε. Αυτό είναι το καλό. Το θέμα είναι ότι δεν ξέρω αν ο στρατός μας είναι σε αυτό το επίπεδο. Η δική μου εμπειρία πολλά χρόνια πριν, έτσι είναι λίγο από καψόνια μέχρι χάρες κτλ. Αλλά επί της ουσίας όχι. Δεν ξέρω, έπαιζαν καλύτερα. Αλλά και φυσικά και οι συμμαχίες ενισχύουν, γιατί δεν μπορείς μόνος σου. Και ότι ανήκουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στον ΝΑΤΟ αναγκαστικά αυτήν την περίοδο, έτσι, είναι μέρη της αποτροπής. Σίγουρα. Θεωρητικά. Να μην δοκιμαστεί, να μην κάνουμε πάλι κανένα λάθος, έτσι. Στο ΝΑΤΟ είμαστε και τότε, στην Κύπρο. Στο ΝΑΤΟ είμαστε και τότε, πότε αποχώρησε ο Καραμαλής μετά. Η Κύπρος δεν ήταν, ήταν ο Μακάριος, ήταν αριστερός και τα λοιπά και είχαμε αυτή τη συζήτηση λίγο... Θέλω να το διώξω, ήταν και το κείμενο να δεσμεύτουν ο Μακάριος, έτσι, που η Κύπρος είχε μεγάλη επιρροή σαν Κύπρος, ανεξάρτητα τότε, έτσι, μαζί με τους Ινδούς, τους Ινδονήσιους. Με τους αδέσποτες, ναι. Με τον Τίτο ακριβώς και με τον Νάσερ στην Αίγυπτο. Να απερχόμαστε. Ναι, Νίκο. Να απερχόμαστε. Να μην υπάρξει κάποιο κενό στην αναρχαϊκή κυβέρνηση όπως υπήρξε το κρίσιμο καλοκαίρι του 1974, δηλαδή το σκάνδαλο Watergate, άφησε ακέφαλη την Αμερική από πρόεδρο, το εκμεταλλεύτηκε ο Υπουργός Εξωτερικών που ήταν. Δηλαδή έριχνε πόντους περισσότερους στην Τουρκία, να απερχόμαστε να μην γίνει κάτι το ίδιο. Και μετά δημιουργήθηκε όλο αυτό το πρόβλημα στην Κύπρο. Πρέπει να προετοιμάζουμε τώρα, έτσι, ναι, ένα είναι η ευχή, αλλά δηλαδή η Ελλάδα, εγώ πιστεύω, θα είχε μεγαλύτερο κύρος αν έπαιζε ένα ρόλο πιο διαπραγματευτικό. Να σε έχουν ανάγκη και οι άλλοι, γιατί έχεις επαφές και με τους Άραβες και με τους Ισραηλινούς και με όλο τον κόσμο. Δηλαδή, ένα μέρος της. Αφενός ο στρατός πρέπει να είναι καλύτερος και να έχουμε και παραγωγή εσωτερική. Δηλαδή, εγώ είμαι υπέρ της ειρήνης σίγουρα, αλλά και συχνά σας Σπαρτιάτες δεν μπορώ να σκεφτώ ότι θα παραδοθούμε, ας πούμε, θα περιμένουν να μας φάνε. Αυτό είναι, στην άμυνα πρέπει να είμαστε πολύ δυνατοί. Αλλά από εκεί και πέρα πρέπει να έχουμε κάπως και διπλωματία ανεξάρτητη, όπως οι Ελβετοί δηλαδή. Παίζουν εδώ, παίζουν και εκεί, έχουν τον Ερυθρό Σταυρό που είναι κάτι που βλέπεις και τώρα. Αφήνει, ας πούμε, τους ομήρους, τους ανταλλάσσουν μέσω Ερυθρού Σταυρού. Οπωσδήποτε έχεις κύρος και σε χρειάζονται όταν έχεις όλες αυτές τις επαφές. Η δική μας διπλωματία δηλαδή θα μπορούσε να είναι πολύ καλύτερη. Αλλά είναι τόσο συντηρητική και κοιτάει το κόμμα, με την έννοια, το κόμμα ποια έννοια, ότι σε κείμενα λέγανε παλιά Μακεδονία, τη Βόρεια Μακεδονία, έτσι. Φωνές στον ΟΗΕ, η Ελλάδα κτλ. Αλλά τίποτα άλλο. Να κερδίσει ψήφους. Κάποια στιγμή το καταλάβαμε. Λέμε, εκτός από το να φωνάζουμε ότι μας αδικούν όλη την ώρα, ας κάνουμε και κάτι θετικό. Ας πούμε, ήρθαν να δώσουν $5 εκατομμύρια για την κλιματική δράση στις χώρες της Καραϊβικής. Πολύ καλό. Αλλά μετά πέσαμε έξω. Όχι, τα 5 εκατομμύρια δεν ήταν συνεπές αυτό. Αλλά θέλεις να έχεις και ψήφους, να έχεις και συμμάχους και έτσι. Και μια παρουσία που θα τους στοιχήσει άμα σε χάσουν με κάποιο τρόπο. Γιατί έχεις τις επαφές. Ο Ερντογάν έχει καταφέρει και έχει πουλήσει
τη στρατηγική θέση που την έχει και τον πληθυσμό, βέβαια, πάνω από 80 εκατομμύρια οικονομία που θέλουν οι άλλοι να είναι πελάτες τους και να παράγουν ευθυνότερα, την έχει πουλήσει πολύ και δεν το κουνιέται κανείς ακριβώς. Δηλαδή, δεν σέβονται τις κοινώσεις για τη Ρωσία και είναι μέρος του ΝΑΤΟ. Είναι το ένα, είναι το άλλο, συνδυάζει όλα. Στη Συρία, επειδή είναι κατά των Κούρδων, ενώ οι Κούρδοι βοηθάνε τους Αμερικάνους, όλα αυτά όμως τα πετυχαίνει γιατί τον έχουν ανάγκη. Εμείς, όχι με το μέγεθός μας, αλλά με άλλους τρόπους πιστεύω να μπορούσαμε να είμαστε λίγο πιο έξυπνα παρόντες στον κόσμο. Και με τον πολιτισμό μας και όλα αυτά, δεν είναι αστεία, να τα εκμεταλλευτούμε με την έννοια ότι. Ναι, όπως έτσι. Σχετικά με την θρησκευτική. Και ο Βασίλης μετά, έτσι, Βασίλης. Ναι, με την θρησκευτική έκρηξη. Έχετε να μας πείτε κάτι. Έχουν ακουστεί και θεωρίες ότι όλες αυτές οι πόλεμοι και οι αναστατώσεις αποσκοπούν και στη μείωση του πληθυσμού της γης. Είναι η γη πράγματι ικανή να θρέψει 8 δισεκατομμύρια. Είπατε σε μια στιγμή ότι η Ελλάδα να αποκτήσει δική της πολιτική βιομηχανία, να μας ανεξαρτητή πράγματα. Όλα αυτά πρέπει να πάμε την άδεια του μεγάλου. Που απαγορεύονται, εδώ ούτε αυτοκίνητα δεν μας επιτρέπουν. Ούτε αγροτική παραγωγή δεν μας επιτρέπουν. Πώς θα γίνει τώρα λοιπόν να σηκώσουμε κεφάλι σε ένα τομέα, έστω στην πρωτογενή παραγωγή, σε κάτι να ξυπνήσουμε. Εκεί υπάρχει ένα κοινό, η πολιτική βούληση των κοινών. Δεν ξέρω πώς θα γίνει το θέμα, εσύ μπορεί να μας πεις. Και εγώ τις ιδέες μου δεν έχω μπλέξει τα ίδια στα εσωτερικά για να πω, οπότε, αλλά ναι, κάποιες ιδέες σίγουρα. Κάνουμε την πρωτογενή παραγωγή, γιατί οι αποικίες των άλλων Ευρωπαίων θέλουν να πουλήσουν τα προϊόντα για να φθηνότερα και για να πάρουν ευρώ για να αγοράσουν τα αυτοκίνητα των Γάλλων, των Γερμανών κτλ. Σε αυτή την οικονομία εμείς είμαστε λίγο νης, ας πούμε, ότι έχουμε ωραία φέτα και ότι έχουμε ωραίο λάδι και έχουμε είμαστε η Φλόριντα κάπως της Ευρώπης. Έτσι, δηλαδή, έλειψε το καλοκαίρι. Αυτός είναι ο ρόλος μας, δηλαδή δεν είναι μόνο αυτός. Γιατί, ας πούμε, οι Σουηδοί παλιά είχαν αναπτύξει τα δικά τους μαχητικά αεροπλάνα. Έχουν μικρή χώρα, το ίδιο μέγεθος με εμάς. Και λίγο μικρότερη ίσως. Είχαν αναπτύξει πολύ μεγάλη πολεμική βιομηχανία. Τώρα που πήγαν στον ΝΑΤΟ δεν ξέρω αν θα τη χάσουν για να πάρουν και αυτές τις αμακάρες. Θα ζουν σε περιορισμούς γιατί θα δείξουν σε περιορισμούς. Στο καλό δρόμο. Ακριβώς. Δεν ξέρω αν λειτουργεί αυτό, είναι πατημένο. Πρέπει να φαίνονται τα νούμερα στο πλάι. Πάνω από το. Α, ωραία, για πιο κοντά τότε. Συγγνώμη, θα ξανάρθει. Το θέλει ο Βασίλης πίσω και ήθελε να μιλήσει κάτι στο βάθος του οικοδομητάς. Ευχαριστώ. Μην ξεχνάμε ότι η ΕΟΚΑ, πολλοί δεν ξέρουν, πολλά ελληνόπουλα δεν ξέρουν τι έκανε. Η ΕΟΚΑ ήταν αυτή που ήταν εναντίον των Βρετανών, γιατί οι Βρετανοί είχαν κάνει τα πάντουνα στους Έλληνες της Κύπρου. Πολλοί δεν το ξέρουν αυτό. Μην ξεχνάμε ότι το Μακάριο τον είχαν εξορίσει στις Σέιχελες. Δηλαδή τώρα, αν ρωτήσετε ένα Ελληνόπουλο τι είναι η ΕΟΚΑ, δεν ξέρουν να απαντήσουν. Ίσως τα Ελληνόπουλα της Κύπρου ξέρουν. Και ένα άλλο με την Ευρωπαϊκή Ένωση, θα μπορούσε και η Ρωσία να ήταν ενταγμένη στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όσες χώρες από την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι στο ΝΑΤΟ να είχαν απεμπλακεί, γιατί πιστεύω ότι ο Τσαϊκόφσκι που είναι στην Ευρωπαϊκή λογοτεχνία, στον Ευρωπαϊκό Πολιτισμό, δηλαδή Ευρωασιατική Συμμαχία, δηλαδή μαζί και Ευρώπη, θα μπορούσαμε και την Τουρκία να την έχουμε κάνει στην άκρη, θα είχαμε μια μεγάλη δύναμη, εγώ πιστεύω. Αλλά διαλέξαμε να θεωρούμε τη Ρωσία τον εχθρό. Γιατί και το ΝΑΤΟ δεν μας δίνει κάτι, το βλέπουμε με την Κύπρο, το βλέπουμε δυστυχώς. Τι κάναμε όλα αυτά τα χρόνια. Εγώ θα ήθελα από τη μεριά του Τραμπ να κάνει όντως το κράτος των Παλαιστινίων, αλλά δεν το βλέπω, και το κράτος των Κούρδων. Οι Κούρδοι βοηθάνε τους Αμερικανούς, ήταν αυτοί που είχαν εχμαλωτήσει τους τζιχαντιστές και πολύ καλά είχαν κάνει, αλλά δυστυχώς όμως μάλλον ο Τραμπ θα τους ξαναπουλήσει πάλι τους Κούρδους, εμένα μου κάτι. Και ίσως ίσως όμως ο Ερντογάν, με αυτό τώρα που ακούει με τον Τραμπ, που θέλει τη Ιρλανδία και όλα τα άλλα, μήπως βρει την ευκαιρία να πατήσει το πόδι του στο βόρειο Ιράκ
Κάτι σαν την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Μάλιστα ο Ερντογάν λέει μπορούμε, λέει, ένας εκπρόσωπος εκεί της κυβέρνησης να πάμε, λέει, και στο Ισραήλ. Λέει, εγώ πιστεύω ότι το Ισραήλ θα τον περιμένει στην παρακάτω γωνία, τον Ερντογάν. Ήταν πάντως Οθωμανική Αυτοκρατορία και αυτό, έτσι. Ναι, και μετά, όταν με τον πρώτο παγκόσμιο διαλύθηκε, την πήραν οι Βρετανοί και οι Γάλλοι. Και ήταν αυτές που λέμε τα mandates, οι εντολές. Ναι. Και εκεί δημιουργήθηκαν πολλά προβλήματα μετά τα σύνορα, τα τεχνητά Συρίας, Λιβάνου και πολλά από αυτά. Ναι. Θα πρέπει να πω ότι και για τους Παλαιστινίους, γιατί δεν τους φέρουν οι αραβικές χώρες, εφόσον και αυτό είναι αραβικό φύλλο. Κανονικά θα έπρεπε να τους φέρουν. Να τους φέρουν πώς, να τους πάρουν μακριά ή να τους ενισχύσουν. Κάπως να τους πάρουν στις χώρες. Καλό είναι να έχουμε το κράτος τους. Γιατί δεν ξέρουμε και τι απότερο σκοπό θα έχει και για την Κύπρο. Μήπως ο Ερντογάν θα θέλει να πάρει και την υπόλοιπη Κύπρο. Εγώ πιστεύω ότι δεν έχουμε φίλους, πρέπει με τις δυνάμεις μας να καθίσουμε. Για να σε σέβονται ακόμη και οι φίλοι σου πρέπει να έχεις δυνάμεις και κύριους κτλ. Αυτό. Ευχαριστώ. Ήμασταν άδελφοι, δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Θα το ρίξει τώρα. Μπορεί να το περάσεις. Κάποιοι διεθνολόγοι λένε ότι η επίθεση στην άδεια του Ισραήλ έγινε για να ανατρέψουν τα ενεργειακά σχέδια της Αμερικής. Η οποία Αμερική λένε αυτοί ότι μαζί με την Τουρκία θέλουν να είναι ένας ο ενεργειακός δρόμος της μεταφοράς των ο οποίος δρόμος αυτός, οι Αμερικάνοι το σχεδιάζουν να είναι το Ισραήλ, η Ελλάδα και η Κύπρος. Γι' αυτό έγινε και εμέσως το παραδέχτηκε, το είπε και ένας Ιρανός. Ένας Ιρανός από τα μεγάλα κεφάλαια. Τώρα έρχεται ο Ερντογάν και λέει ότι θα σας κάνω πιανία αυτή. Πιανία αυτή, ο Τραμπ, είναι πιανία αυτή, γιατί έχει πετρέλαιο, έχει ορυκτό πλούτο. Έξω από την Γάζα, μέσα στη θάλασσα και πάρα πολύ. Και θέλει να είναι το κεφάλι του ήσυχο η Αμερική, θέλει να εξοδετρέψει τη Χαμάς. Και λέει τώρα στους Παλαιστίνιους, ανατρέψτε, διώχτε τη Χαμάς, ξεφορτωθείτε τη Χαμάς. Και εγώ θα σας πιάσω και σας κάνω ειρηνευτή. Αν είναι δυνατόν να γίνει. Τώρα, αυτό εμάς τι νομίζεις ότι μπορεί να συμβεί, να είμαστε εμείς σε ένα ενεργειακό κέντρο, η Ελλάδα, η Κύπρος, με την Αίγυπτο και αυτές τις συμφωνίες προς τα εκεί πηγαίνανε. Και έτσι λέει, δεν πρόκειται, μπορεί να είναι φίλο το αλλά δεν υπάρχει περίπτωση, λέει, να τα συμφέροντά του πρώτα θα κοιτάξει ο Τραμπ και θα δώσει και κάτι βέβαια, ενδεχομένως να του δώσει τη Συρία, τα βόρεια Συρία. Κάτι Κούρδους, κάτι θα δώσει. Κάτι θα δώσει. Εγώ νομίζω ότι αν αυτό το σενάριο εμάς στην Ελλάδα τη συμφέρει. Μας βολεύει. Δεν ξέρω τους νόμους. Μπορεί να είναι. Και ο νόμος τώρα αυτές. Δεν ξέρω αν έχουν πραγματικά οι λαοί που έχουν μπλέξει με τα ενεργειακά, αν έχουν μακροχρόνια κερδίσει. Δηλαδή ότι θα περνάνε από εκεί. Ναι, στο τέλος και τον έλεγχο. Τεχνητές κρίσεις. Ακριβώς, γιατί ποιος ελέγχει και αν παίρνουμε εμείς ποσοστά ή όχι, και ποιος ελέγχει και ποιος δίνει. Οι Αμερικάνοι, νομίζω, με την Ουκρανία βρήκαν πολύ καλά το LNG και προσπαθούν να το επιβάλλουν σε όλους. Και οπότε λιγοστεύει η αξία ίσως της Μέσης Ανατολής σαν δίωδος για ενέργεια. Αυτοί θέλουν το υγροποιημένο αέριο κτλ. Και εμείς έχουμε επίσης και γι' αυτό προετοιμαστεί στην Αλεξανδρούπολη, έχει το ειδικό τέρμιναλ εκεί πέρα και αυτά. Ένα αγωγός και ο αγωγός που γίνεται τώρα το θαλάσσιο με το φυσικό αέριο στην Ευρώπη. Από Αίγυπτο. Από Αίγυπτο, σωστά. Και από την Αίγυπτο επίσης και με ηλιακή ενέργεια φτιάχνουμε και για ρεύμα, δηλαδή καλώδια ποντίζονται για αυτά. Ναι.
Και επίσης στο Ισραήλ, άμα κάποιος εξορίξει έξω από τη Γάζα, πραγματικά είναι εκεί πέρα μια περιοχή που κανονικά είναι των Παλαιστινίων, αλλά την ελέγχουν οι Ισραηλοί. Και φυσικά υπάρχει ένα μεγάλο κοίτασμα που πάει μέχρι την Κύπρο, ας πούμε, και φυσικά κάτω από εμάς, από την Κρήτη κτλ. Αν αυτό αρχίσουν και το βγάζουν, αυτοί από εκεί θα έχουν και αυτό, θα έχουμε και από την Αίγυπτο την ηλιακή ενέργεια, θα είναι πολύ ενέργεια για την Ευρώπη. Δεν ξέρω, κανονικά αυτές οι μεγάλες, τα φαραωνικά έργα, κάπου κολλάνε στο τέλος, πιστεύω. Είναι μεγάλες οι αποστάσεις. Η ενέργεια, η Ευρώπη ήθελε ανεξαρτησία, υποτίθεται, με τις ανανεώσιμες πηγές. Με αέρα και ήλιο και όλα αυτά, ναι. Εκεί πρέπει να στραφεί. Εκεί πρέπει να στραφεί. Θα έπρεπε και για το κάτι κακό στο περιβάλλον. Αλλά γιατί μετά και είναι η Αίγυπτος σταθερή, είναι το Ισραήλ σταθερό, δηλαδή. Και μετά θα γίνουμε και εμείς σταθεροί. Γιατί αν πραγματικά θέλουμε να ελέγξουμε τις ροές, θα θέλουν να έχουν πάντα εδώ πέρα κυβερνήσεις που δεν θα τους πούνε όχι, δεν θα βάλουν πλέον δασμούς, ακριβώς. Δεν θα κλείσουν τη στρόφιγγα. Οι Άραβες δεν υποστήριξαν που έλεγε ο Σέρβι, δεν υποστήριξαν την Χαμάς. Πώς να την υποστηρίξουν? Η Αίγυπτος, τις δόσεις του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου της πληρώνουν εκεί. Τους δείχνουν χάρη. Και αυτή τη δική τους Χαμάς. Και ο στρατός της την έχουμε κλείσει στη φυλακή. Είναι στην ουσία, δεν είναι το και στην... Τους αδερφούς μουσουλμάνους. Τους αδερφούς μουσουλμάνους. Μου έφερε και πρόεδρο στην Ιορδανία, το 50% του πληθυσμού είναι Παλαιστίνοι. Σωστά. Και δεν θέλουν άλλους. Εδώ κινδυνεύουν τώρα να πάρουν το κεφάλι του Μουσεϊού. Και θα πάρουν κι άλλους. Είσαι τώρα, όχι ο... Ακριβώς. Δεν θέλουν άλλους. Με τίποτα. Και οι Παλαιστίνοι ήταν πάντα λίγο πιο τεθισμένοι, ξέρεις, ανήσυχοι. Δεν τους θέλουν τα καθεστώτα της Σαουδικής Αραβίας ή άλλο. Τα πράγματα εκεί πέρα είναι πολύ δεδομένα. Λέγαμε ότι πρέπει να έχει ζήσει εκεί πέρα, πρέπει να ξέρεις την οτροπία, την θρησκεία παιδί. Και ενδιαφέρουν. Και η θρησκεία και οι Σουνίτες και οι Σιήτες, οι διαφορές με το Ιράν και το Αυτό δεν το είπε τυχαία ο Τραμπ που θα σας κάνει και έννοια αυτή. Τυχαία δεν το είπε από του βγει, αλλά είναι πραγματικά αυτό, όπως το λέμε, είναι όχι σαν γενοκτονία, το αμέσως είναι εθνική εκαθάριση. Άμα το πάρεις νομικά, δεν μοιάζει. Και ούτε πια συμβούλους το λέγανε διπλωματικά, σταμάτα να μην το πεις, όχι, τώρα τους έχει πετάξει ο Μπρουσέλ. Αυτό το σχέδιο λέει, το πρότεινε κάποιος συμβουλός. Μπορεί και ο Κούστνερ, ο γαμπρός του, δεν ξέρω, κάποιος. Η ταξία τελικά. Ταξία, ναι. Η ταξία κομμινά. Ακούστηκαν τρία πράγματα, τα οποία είναι εξαιρετικά σημαντικά. Το ένα έχει να κάνει με τα τρόφιμα στον κόσμο, που είναι καθοριστικός τομέας. Ξέρουμε ότι αυτή τη στιγμή τους σπόρους τους ελέγχει το Ισραήλ. Και από ό,τι ακούγεται, το Μοσάντ. Όχι τους σπόρους, τους σπόρους, έτσι. Σπόρους. Και η μάγια και κανένα δύο. Λοιπόν, αυτό είναι ένα τεράστιο ζήτημα και το έχει αναδείξει και ο ΦΑΟ, ο Διεθνής Οργανισμός Τροφίμων και Υγειονομίας, ο οποίος λέει και το τονίζει σε κάθε ευκαιρία ότι εδώ έχουμε το μαλθουσιανικό φαινόμενο της έκρηξης της πληθυσμιακής και δεν ξέρουμε αν η γη πραγματικά μπορεί να ανταποκριθεί. Γιατί και την Παρθένα γειτονική Αφρική την έχουν καταστρέψει με τα κατάλληλα, τα χημικά κλπ. Από την εξόριξη και τα λοιπά. Αυτό είναι το ένα θέμα. Το δεύτερο ζήτημα μεγάλο είναι το ενεργειακό. Γιατί, όπως είπατε όλοι και ακούστηκε, και απλώς θέλω να προσθέσω μία παράμετρο, το ενεργειακό, όποιος ελέγχει την ενέργεια, ελέγχει την ανάπτυξη. Ελέγχει την βιομηχανία, ελέγχει τα πάντα. Αυτή τη στιγμή λοιπόν οι Αμερικανοί θέλουν να παρακάψουν την Τουρκία. Διότι και στο παρελθόν η Τουρκία τους έχει δημιουργήσει εμπόδια σε θέματα στο να περάσουν και τα αεροπλάνα τους πάνω από το τουρκικό εναέριο χώρο. Και επειδή η Τουρκία, από ό,τι φαίνεται, στην στρατιωτική διπλωματία είναι ισχυρή, παραμένει ισχυρή, γι' αυτό το λόγο και οι Αμερικάνοι
Αμερικάνοι προσπαθούν να ανασυστήσουν το κουρδικό κράτος, ούτως ώστε να μπορέσουν μέσω Κούρδων και Συρίας να παρακάψουν την Τουρκία. Πώς θα μιλήσουν 5 χώρες για να το φτιάξουν, βέβαια. Σε 5 χώρες. Και 15 θα μιλήσουν. Εγώ νομίζω δηλαδή ότι κάπως έτσι πάει το πράγμα και απλώς οι Ιρανοί δεν ενίσχυσαν τη Χαμάς και όλο αυτό το γεγονός που συνέβη εκεί πέρα, διότι αυτοί έχουν άλλα συμφέροντα στα ενεργειακά. Έτσι. Και οι Αμερικάνοι βέβαια θέλουν να τους παρακάμψουν και αυτούς για να μιλάνε το δικό τους αέριο και πετρέλαιο κλπ. Και το τρίτο θέμα που θεωρώ επίσης πολύ ενδιαφέρον για ανάλυση είναι αυτό το φαινόμενο που είπε ο Τραμπ ότι πρέπει να αυξήσει τις δαπάνες για τους εξοπλισμούς. Διότι ξέρουμε αυτή τη στιγμή όταν από τη μια πλευρά έχουμε τους εξοπλισμούς, απ' την άλλη έχουμε την τεχνητή νοημοσύνη. Ξέρουμε ότι οι εξοπλισμοί του μέλλοντος δεν θα είναι συμβατικοί και αυτοί με τους οποίους είμαστε εξοπλισμένοι αυτή τη στιγμή και εξαρτημένοι από την Αμερική, διότι τα ταλαιπωρικά τα έχει μόνο η Αμερικάνικη πολεμική βιομηχανία. Άρα λοιπόν πιστεύω ότι με αυτή τον εκβιασμό που κάνει ο Τραμπ προσπαθεί να συσσωρεύσει χρήμα για να χρηματοδοτήσει τις νέες τεχνολογίες και μέσα σε αυτό το παιχνίδι φυσικά είναι ποιος άλλος, ο Μάσκ. Νομίζω ότι αυτός. Και ο Άρης και τα λοιπά που δεν έχουν εδώ, και στη σελήνη. Ναι, αυτό που... Γιώργο, σε συνέχεια αυτό που είπε η κυρία Γρανοπούλου, ακριβώς σε συνέχεια, αυτή τη στιγμή κάποιες δυνάμεις στον κόσμο έχουν έτοιμα πόλεμο με ανδροειδή. Ναι. Γίνονται συζητήσεις εδώ και πολύ καιρό για μη συμβατικούς πολέμους. Ναι, και για μη επανδρομένα όργανα κτλ. Ναι. Και συμβάσεις έχουν φτιαχτεί, αλλά δεν έχουν περάσει. Μήπως η Ευρώπη χωρίς τη Ρωσία δεν μπορεί να υπάρξει? Η λύση είναι αυτή. Για ενέργεια δεν τα ψάχνουμε. Στις αραβικές χώρες, με καινούριο τρόπο παράγει η ενέργεια η Αμερική, αν ξανανοίξουν οι στρόφιλες, τότε η Γερμανία θα ξανανοίγει από το μηχανή της Ευρώπης. Λοιπόν, αν είναι κλειστές οι στρόφιλες, δεν πρόκειται, πράγμα έδειξε, ότι δεν γίνεται. Και για μας, ας πούμε, αυτή τη στιγμή, όσον αφορά το θέμα, είναι αν πει το δίλημμα Τουρκία-Ελλάδα, έχει δείξει η ιστορία που θα γίνει πλάστια. Αν πει όμως το άλλο διλημματάκι Ισραήλ ή Τουρκία, εκεί αλλάζει το σκηνικό. Γιατί εκεί βγαίνουν πλάστια και εκεί, αν μπορέσουμε να τα βρούμε επίσης, κάτι τελευταίο. Έχουμε στρατηγούς στο Ισραήλ, αρκετά. Εννοείται, και καλά έχουμε κάνει. Αλλά το θέμα είναι. Ο Ελευθέριος ο Βενιζέλος λέει ότι όταν ρώτησε τον Λόιντ Τζορτζ τότε, ότι εσείς μας στείλατε στην Μικρά Ασία, γιατί μας εγκαταλείψατε? Και του είπε κοινικά το εξής: όποιος έχει και τις δυο όχθες του Αιγαίου γίνεται επικίνδυνος. Και τώρα και μπορεί ο Ερντογάν που το έχει σηκώσει ψηλά τον Αμανέ έχουν λύσει. Γιατί μέχρι το. Ήβρις, ας πούμε, κάτι θα του κοστίσει. Ακριβώς. Μέχρι το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο είχε επιλεγεί η διάλυση της Τουρκίας. Άσχετα μετά αναδρώθηκε και άλλαξε το σκηνικό. Γιατί στην Μικρά Ασία δεν πήγαμε μόνοι μας. Οι Ιταλοί πήγαν στην Τουρκία απέναντι από το Δωδεκάνησα. Γιατί είχε αρχίσει το μοίρασμα και στους Κούρδους και στο ενδιάμεσο με τον Πρώτο Παγκόσμιο Πολέμο, για κάποιο φεγγάρι υπήρξε Κουρδιστάν. Και αυτό είναι το φάρμακο. Όταν το θελήσουν να το υλοποιήσουν, οι Ισραηλοί κυρίως. Γιατί θέλουν και δεύτερο χωροφύλακα στη Μέση Ανατολή. Και οι Κούρδοι είναι ό,τι καλύτερο. Μάλιστα. Και ποιος μας λέει ότι η Ερντογάν θα κάνει κολοτούμπα και θα τα βρει με το Ισραήλ όπως θα έχει. Το έχει βρει στο παρελθόν. Ναι, στο παρελθόν. Είναι ικανός, εγώ το πιστεύω σίγουρα. Αν γίνεται όπως ο γιος του να φτάσει στο μνημείο του στην Ιερουσαλήμ, πώς το λένε, ποιο? Όταν είναι η μεγάλη κατήλωση στην Κωνσταντινούπολη, στην οποία χωρίσατε ο γιος του Ερντογάν, μεταξύ των άλλων έλεγε σήμερα η Δαμασκός, αύριο Ιερουσαλήμ. Είχε σκοτωθεί και μία. Δεν είναι εύκολο να το πει. Αυτό για μένα είναι αυτό που λέμε ιστορία, έτσι. Κάποιος είχε πει το τέλος της ιστορίας, ο Φουκουγιάμα, όταν τελείωσε ο ψυχρός πόλεμος.
Γιατί λέει δεν θα έχουμε τους πολέμους και τα λοιπά που δημιουργούν ιστορία. Εμείς τώρα συνεχίζουμε αυτή τη λογική και ότι παραφέρνει πίσω τελείως ο δυνατότερος, οι πονηρίες, η διπλωματία κτλ. Ο απλός κόσμος πρέπει να δουλέψει για το τέλος της ιστορίας. Συγγνώμη. Αλλά μεταξύ υπάρχει ένα πράγμα που δεν μπορώ να τα πω, διότι ο Ερντογάν ακολουθεί την πολιτική τη σουλτανική, που όχι την γερμανική, που γι' αυτό μιλάει έμεσα, το λέει κιόλας, ονειρεύεται καλυφάτο. Το καλυφάτο δεν μπορεί να υπάρξει μαζί με Ισραήλ, με τίποτα. Σωστά. Ο καθένας ονειρεύεται τη μεγάλη έκταση της χώρας του, βασικά. Αυτό είναι αλήθεια. Και επειδή δεν χωράει ο κόσμος στις μεγάλες χώρες συγχρόνως, σκοτωνόμαστε. Επίσης, ο κόσμος δεν χωράει 8 δισεκατομμύρια που ζουν σαν Αμερικάνοι. Το κακό είναι ότι έχουμε όλοι σαν πρότυπο την κατανάλωση της Αμερικής και της Δύσης. Και σίγουρα δεν μπορεί να τρέψει 8 εκατομμύρια. Έχουμε κάθε χρόνο μια μέρα που έρχεται όλο στην αρχή του χρόνου που λέγεται το Earth Overshoot Day. Δηλαδή πότε ξεπερνάμε τους σπόρους που μπορεί να μας τρέψει η γη. Γιατί τώρα δηλαδή καταστρέφουμε τα αποθέματα που υπάρχουν σε πετρέλαιο, σε ψάρια, σε οτιδήποτε. Αλλά αν παίρναμε μόνο αυτά που αναπαράγονται κάθε χρόνο, δεν θα μπορούσαμε να ζήσουμε ολόκληρο τον χρόνο. Δηλαδή υπάρχουν πράγματα που τώρα θα μας κοστίσουν να τα βρούμε μπροστά μας, γιατί τρώμε από τα μαζεμένα. Και σίγουρα δεν μπορούμε να καταναλώνουμε. Οι Ευρωπαίοι, μέσα στους Ευρωπαίους είναι 8 τόνους διοξειδίου του άνθρακα το χρόνο για θέρμανση κτλ. Οι Αμερικάνοι είναι 20 τόσο και οι Αυστραλοί. Ανοίγουν τις πόρτες και κοντίσιον ζέστη όλος ο κόσμος, ας πούμε, να ζεσταθεί. Δεν έχουν αυτή την αίσθηση των μικρότερων πόρων που έχει η Ευρώπη, κάπως και η Ιαπωνία, και προσέχουν. Αν το πρότυπο είναι η Αμερική που όλοι θέλουν και στην Αφρική και όπου αναπτύσσονται να γίνουν κάπως έτσι, γιατί βλέπουν στο Hollywood, βλέπουν από εδώ από εκεί, δεν μας 8 εκατομμύρια δεν χωράνε. Ας αλλάξουμε πρότυπο. Να αλλάξουμε πρότυπο. Είναι πολύ σημαντικό και αυτό. Κατανάλωσης, παραγωγής κτλ. Πρέπει συγχρόνως να κάνουμε μια μετάβαση προτύπου, όλοι και εμείς και οι Δύση κτλ. Πρέπει να κάνουμε μετάβαση από ηγεμονίες που διαδέχονται τη μία την άλλη σε κάτι που είναι πιο ισορροπημένο. Πρέπει να κάνουμε πολλές μεταβάσεις. Το θέμα είναι ότι ο κόσμος τώρα με τα κοινωνικά δίκτυα, με την τηλεόραση, το ένα το άλλο, δεν μπορείς να πεις τι είναι αλήθεια και τι είναι ψέμα. Το θέμα της κρίσης και συμμετοχής ακόμη και σε δημοκρατικές χώρες, στην Ευρώπη κτλ. Δεν είναι εύκολο πλέον να έχεις τα δεδομένα και να πεις ότι ψηφίζω γι' αυτό γιατί ξέρω πραγματικά ότι αυτό το άτομο θα κάνει αυτό. Ναι, τα συμφέροντα που είναι από πίσω. Οπότε έχουμε ένα θέμα, αλλά πιστεύω ότι ο πολίτης πρέπει να ενημερώνεται, πρέπει να αναπτύσσει την κριτική του ικανότητα. Η εκπαίδευση δυστυχώς νομίζω δεν το παρέχει αυτό τόσο σε τέτοιο βαθμό όσο θα έπρεπε και πρέπει να το κάνουμε να δουλέψει. Δηλαδή για μένα και από μικρά περιβάλλοντα, όπως εδώ, στη Σπάρτη, ξέρω και εγώ, act locally, να δρούμε τοπικά και να σκεφτόμαστε παγκόσμιο, ότι θα βοηθήσουμε να αλλάξει και κάτι άλλο. Να συνειδητοποιούμε και να επηρεάζουμε αντίστοιχα όπως μπορούμε από την πολιτική μας, από τις δραστηριότητες μας, την οικονομία μας, το ένα το άλλο. Νομίζω ότι είναι σημαντικό. Πετραδάκι μπορεί να χτίσουμε κάτι καλύτερο. Αφού τα καταλαβαίνουμε αυτά, δηλαδή να μην γινόμαστε μόνο μετά, δεν μπορούμε γιατί είναι σίγουρα μεγαλύτερες δυνάμεις από εμάς. Όντως. Αλλά μετά θα παραδοθούμε επειδή ο άλλος το κάνει bullying, θα πούμε εμείς, θα το δεχτούμε. Εγώ νομίζω όχι προσωπικά, σκοπεύω να έρθω ένα βιβλίο και θα σας το δείξω την εφαρμογή. Δηλαδή υπάρχει μεγάλη κινητικότητα τώρα. Και θα υπάρξουν σύμμαχοι και μέσα στην Αμερική. Η Ρωσία που είπατε πριν, η Ρωσία πολύ όμορφα ανήκει στην Ευρώπη, αλλά δεν τους χρωστάμε και στους Ρώσους τίποτα σαν Έλληνες. Δεν μιλάμε ότι μας σώσανε κι αυτοί, έτσι. Έχουν τα δικά τους συμφέροντα, είναι ακραίοι και στην δική τους μορφή ορθοδοξίας που θέλουν το πατριαρχείο, τους θέλουν το ένα το άλλο. Είναι σκληροί, δεν είναι πολύ. Δεν παίρνει δεύτερη κουβέντα, μόνο να σε πει κόψουν κομματάκια. Δεν είναι εύκολη. Αλλά σίγουρα αντί να τους καλλιεργήσουμε το μη ευρωπαϊκό, θα μπορούσαμε να καλλιεργήσουμε περισσότερο το ευρωπαϊκό. Γιατί τους χρειαζόμαστε. Τους πόρους της Ρωσίας, που είναι μεγαλύτερη σε έκταση και πρωτοπαραγωγικούς πόρους χώρα, αν τους είχε η Ευρώπη, ο συνδυασμός θα ήταν πραγματικά επικίνδυνος για τους Αμερικάνους, για τους Κινέζους, για οποιονδήποτε. Γι' αυτό και σίγουρα οι Αμερικάνοι και οι Κινέζοι δεν νομίζω ότι θέλουν μια πολύ ενωμένη Ευρώπη και σίγουρα όχι με τη Ρωσία σε συμμαχία. Όσο τους στέλνουμε στην Ευρασία, τη Ρωσία τη στέλνουμε στην Ευρασία που μέχρι τώρα για έχει φτιάξει τη δική της Ευρασία. Όχι, για την υπόλοιπη. Δεν είναι καθόλου καλό για τον κόσμο
Διότι σπρώχνουμε να πάει στην Ευρασία. Ενώ που κάλεσα η θέση της είναι στην Ευρώπη. Το κομμάτι σε αυτό μέχρι τα οράλια τουλάχιστον έχει πολύ ασχετικό κομμάτι επίσης, αλλά εντάξει. Και όσον αφορά την κουλτούρα, θα μου επιτρέψετε ένα μικρό βίωμα που διηγούμε πολλές φορές. Όταν είχαμε πρωτοέρθει στην αρχή, γιατί τώρα δεν υπάρχουν Ρώσοι στην Ελλάδα, και μετανάστες εννοώ, στις πρώτες φάσεις όταν έπεσε το καθεστώς στη Ρωσία, όχι Ρώσοι. Είχαν σκαλέσει δύο Ρώσοι στο χωριό, το οποίο είναι ένα μικρό χωριό εδώ πέρα. Λοιπόν, οι άνθρωποι εκεί πήγανε στο εργοστάσιο και δουλέψαν στο εργοστάσιο, με τρίτο. Όταν πήρανε χρήματα, τα χρήματά τους όταν έκυψε στο εργοστάσιο, χάθηκε ο Βλαδίμηρος. Ρωτάγανε τον άλλον που ήταν εκεί πέρα, που είναι ο Βλαδίμηρος, λέει έχει πάει για δουλειά στην Αθήνα. Και ποιες ήταν οι δουλειές του Βλαδίμηρου? Όταν γύρισε πάνω σε ένα αγροτικό, είχε ένα πιάνο. Αυτό του είπε του Βλαδίμηρου, δεν του είπε τον κάμο, θα ήταν ένα Αμερικάνο. Της προστάει και η Ευρωπαϊκή Οργανική της Πολιτισμός, σίγουρα. Σε αυτό το θέμα, στο ότι η Ρωσία δεν στάθηκε προς την Ευρώπη, ευθύνεται πάρα πολύ η Γερμανία και κυρίως η περίοδος του Μέρκελ, η οποία προσπάθησε να διασφαλίσει μόνο τα γερμανικά συμφέροντα με τα θέματα της ενέργειας. Έτσι, και αποδείχθηκε μετά ότι ήταν ο βασιλιάς ήταν γυμνός. Έτσι, όταν ήρθε η κρίση ενεργειακή. Θυμόσαστε το Ζβέμπερ που τον έβαλα με επικεφαλής της ρωσικής ενεργειακής εταιρείας των λεγόμενων. Η Gazprom. Και όσο για αυτό που είπες για την ομοσπονδιακή Ευρώπη, εγώ δεν το πιστεύω ότι μπορεί να γίνει ποτέ. Δηλαδή θεωρώ ότι είναι τόσο έντονη η αρχή των εθνοτήτων και ο σοβινισμός, ειδικά από τα τρία μεγάλα κράτη, Αγγλία, Γαλλία, Γερμανία, οι οποίες σε μια ενδεχόμενη ομοσπονδοποίηση θα έπρεπε να έχουν την πρωτοκρατία, που δεν πρόκειται ποτέ αυτοί να τα βγουν μπροστά. Στο μεταξύ μου στην Ινδία, πραγματικά αν γίνει η Ευρώπη ποτέ ομοσπονδία, ανάμεσα στην Ινδία. Είναι 1,5 δισεκατομμύρια άνθρωποι, έχουν περίπου 30 πολιτείες μέσα, έχουν διαφορετικές γλώσσες. Πήγα σε 3 μέρη. Πήγα στην Μπαγκαλόρ που μιλάνε Κάναδα η γλώσσα και Τελούγκου σε κάποια κομμάτια. Μετά πήγα στο Ahmedabad που είναι στην Κουτζαράτ και μιλάνε Κουτζαράτ. Και μετά πήγα στο Δελχείο που μιλάνε τα Χίντι. Που όταν πεις στους άλλους τα Χίντι είναι εθνική γλώσσα, σου λένε με κανέναν τρόπο. Είναι μια από τις 20 γλώσσες που έχουμε. Δηλαδή πολύ Ευρώπη θυμίζει αυτό. Και μιλάνε αγγλικά τελικά μεταξύ τους. Κύρια γλώσσα. Είναι κύρια γλώσσα τα αγγλικά. Τα αγγλικά είναι. Όπως είναι το διοικητικό τους σύστημα. Στο σύστημα είναι βέβαια. Κλεισμένα από την αυτοκρατορία. Και οπότε μόνο έτσι μπορούσε να γίνει. Και να τελειώσουμε σε λίγο, θα πάρουμε και κομμάτι της πίτας, έχει βασιλό που θα φτιάξουμε. Έχετε εδώ μπροστά. Επειδή αν είναι για Τουρκία, έτσι πριν από 5 χρόνια περίπου, έκανε μια επίσκεψη στην Μεγάλη Ασία, είχαν τα πατολογικά μου εκεί, και όταν πήγα εκεί, τράβηκα για τη χώρα μου. Έχει προχωρήσει την κράση, Μια χώρα, η Τουρκία, όχι η Τουρκία, η Τουρκία, πεντακάθαρη, ιδίως όπως στην Βόρεια Ευρώπη, με απόλυτη τάξη, σήμερα με πλήρη ανάπτυξη βιομηχανική, παράγουν αυτοκίνητα που λέμε μάλλον μας αφήνουν, αυτή γιατί παράγουν. Και πολλές από τις συσκευές ηλεκτρικές παίρνουν παράγουν αυτοκίνητα. Παράγουν γεωργικά προϊόντα. Συγγνώμη. Καλύπτουν την εσωτερική τους αγορά και κάνουν και εξαγωγή. Και μια χώρα που παράγει την τροφή της μπορεί να είναι ανεξάρτητη. Μια χώρα που δεν παράγει τίποτα, εμείς είμαστε δούλοι. Αυτό είναι δεδομένο. Σίγουρα. Δεν είναι αυτάρκεια τουλάχιστον διατροφική, ας πούμε. Λάστιχα από εκεί, μόνο που αγοράζει σήμερα είναι τουρκικά. Οικιακά σκεύη να αγοράσει με τουρκικά, σόβρα να αγοράσει με τουρκικά, τι να συζητάμε άλλο. Και κάτι άλλο. Επειδή από εδώ και 15 χρόνια σήμερα μπαίνουν οι Τούρκοι, αύριο μπαίνουν οι Τούρκοι, μεθαύριο μπαίνουν οι Τούρκοι. Εγώ όταν είδα εκεί τι γίνεται, λέω δεν έχουν λόγο να πούνε, να κάνουν τι. Δεν καταφέρνουν τη χώρα του, να κάνουν εμάς πια. Και στο χώρα. Εγώ είναι μια χώρα γύφτων. Ειλικρινά, σας το λέω ειλικρινά. Γύφτων παρόλο και το έχουν εκεί σήμερα. Λοιπόν, σε ποια περιοχή? στην ηλικία, κάπου απέναντι και εγώ.
Δεν ήταν τουριστική πηγή διαφήμιση, ήταν πολύ ωραία από την καραβέλα. Τα τουριστικά μέρη τα προσέχουν και δίθεν. Αγοράζει πολλοί κόσμος μέσα. Μάλλον επειδή κάναμε, επειδή παίρνει το φόβο και διαπιστώσαμε ότι ο φόβος είναι μεγάλο όγκο, το δοκιμάσαμε με την πανδημία εισαγωγικά του κορονοϊού, τι σημαίνει φόβος, το καθήλωση μάλλον, έτσι που κρίθηκε, σπέρνουμε το φόβο κάθε μέρα, είπε ο Ερντογάν, είπε ο Τάδε. Το τι λέει ο Ερντογάν κάθε μέρα ή δεν λέει, εγώ πιστεύω απλά δεν είναι συμφωνημένα με τους δικούς μας ανθρώπους, το πολιτικό μας σύστημα που τους θεωρώ ανθρώπους, ξεκάθαρα, γιατί όταν σου σπέρνει το φόβο ότι σήμερα θα ακούσουμε δημοτικά τραγούδια το πρωί και εθνικούς ύμνους, θα έχουν κάποια στιγμή και θα σου πούνε ελληνική ΛΑΕ, το κάνουν και σε δημοψήφισμα. Θέλεις να φοβάσαι αιώνια μήπως μπουν οι Τούρκοι και μας πάρουνε. Μην κοιτάτε πολύ τηλεόραση παρακαλώ. Και κάθε μέρα είναι πάνω κάτω. Αυτό θα πρέπει να σου πω. Γιατί μια συνέχεια δεν πρέπει τηλεόραση. Και θα σου είναι συμφωνίες να δώσουμε ένα ποσοστό στους Τούρκους αυτό, ένα ποσοστό εγώ και ένας αυτούς θα το κάνουμε. Και θα πει ο ελληνικός λαός ναι. Για να μην φύγει ο φόβος του πολέμου. Γιατί σε καθυλώσανε το φόβο του ελληνικού. Και ένα δεύτερο, γιατί ρόλο που παίζουν οι αχυρανθρώποι, είχαμε ένα παλιό αχυράνθρωπο δικό μας, την περίοδο της μικρασιατικής καταστροφής, όταν πήγε ο ελληνικός στρατός στη Σμύρνη, ταυτόχρονα έστειλε ελληνικό στρατό δυστυχώς πάλι στην Ουκρανία για να πολεμήσει τους Σοβιετικούς. Και μετά διαμαρτυρών του αχυράνθρωπος τότε με το όνομα Βενιζέλος. Εκτελούσε το ρόλο στον Άγγλο. Ο διχασμός είναι πάντα ένα πρόβλημα στην χώρα μας. Λοιπόν, και τότε διαμαρτυρόμαστε γιατί οι Σοβιετικοί πήγανε με τον Κεμάλ. Σήμερα ο άλλος αχυράνθρωπος και όλο το πολιτικό σύστημα το δικό μας, δεν τους ξέρω κανέναν, στείλανε, κηρύξαμε τον πόλεμο στην Ρωσία εμείς. Το Μυρμίκι κήρυξε τον πόλεμο στα Γανέφατα. Τι μας κάνει η Ευρώπη, εντάξει, ναι, όχι, διαφωνούμε, αλλά δεν μόνο με το ρίχνει το επίπεδο. Δηλαδή, ποιος είναι ο ιδανικός που θα μπορούσε να σταθεί σε όλες αυτές τις πιέσεις. Δηλαδή, θέλει πολύ ο λαός γενικότερα να μπορεί να σταθεί, έτσι, για να έχει τις αντίστοιχους ηγέτες. Σιγά σιγά, ναι, μην είστε ενός απόλυτου, εντάξει, γιατί δεν βοηθάτε. Γιατί θα δικαστούμε πάλι. Όσο για τους Τούρκους στην Κύπρο, υπάρχει η ομιλία του έτερου εθνάρχου Μακαρίου, ομιλία του Μακαρίου στον ΟΗΕ, που καλούσε τις εγγυήσεις δυνάμεις να μπουν στην Κύπρο για να του βάλουν την τάση από την Κύπρο. Καλούσαν τους Τούρκους ο Μακάριος και τους Τούρκους στην Κύπρο. Μην το λέμε